Κύριε Καρίδη, συγγνώμη, πάλι διακόπτω. Μισό κύριε Βερίγε, για διευκρινίστε όσο μπορείτε πιο απλά στο ερώτημα αυτό. Για τη σύναψη δεν ψηφίζουμε καμιά προγραμματική. Ακριβώς. Έγκριση για τη σύναψη. Και το Περιφερειακό Συμβούλιο είναι το πρώτο όργανο. Θα ήταν άτοπο να ξεκινήσει η διαδικασία από τους Δήμους και να έρθει. Εγκρίνουμε εμείς τη σύμβαση. Είμαστε, να το πω έτσι, η εκτελούσα αρχή. Εμείς πρέπει πρώτα να εγκρίνουμε και μετά να πάμε στους Δήμους. Εμείς πρέπει πρώτα να εγκρίνουμε. Κατανοητό, Βερίκε, κατανοητό. Εγκρίνουμε εμείς και πάμε στους Δήμους. Δεν ακούγεται τώρα. Γιατί δεν μίλησε. Ωραία, ολοκληρώθηκε. Στην ερώτηση δόθηκε μια διευκρίνηση. Άλλη ερώτηση επί της εισηγήσεως, έτσι όπως έχουν διανεμηθεί, υπάρχει? Όχι. Προχωράμε λοιπόν στην ψήφιση του θέματος. Ναι, ο κύριος Περιφερειάρχης με την ψήφιση. Να έχει και την. Μισό λεπτό. Εισηγούμεθα, λέει, την τροποποίηση της παρήθμου αποφάσεως του Περιφερειακού Συμβουλίου Ιωνίων Νήσων, αύξηση προϋπολογισμού από 151.000 στις 211.000 ευρώ. Περί έγκρισης προγραμματικής συμβάσεως σύμφωνα με το συνημμένο σχέδιο μεταξύ των φορέων αυτών. Φορέας υλοποίηση περιφέρεια. Άρα γίνεται και τροποποίηση του προϋπολογισμού εδώ, έτσι. Είναι ωραία, συμφωνούμε. Άρα το Περιφερειακό Συμβούλιο συμφωνεί για γιατί τα 60 ήρθανε μετά. Το είχαμε στην αναμόρφωση. Ωραία, για φαΐ. Εντάξει. Ωραία. Δεν υπάρχει άλλη ερώτηση. Παρακαλώ, στο πέμπτο θέμα είναι έτσι. Προγράμμα της ψηφοφορίας, τροποποίηση προγραμματικής σύμβασης. Υπέρ της τροποποίησης δεν είναι ομόφωνο. Δεν είναι ομόφωνο. Όσον αφορά εμένα, Γιώργος Καρίδης, το ψηφίζω υπό την προϋπόθεση ότι θα υπάρχουν σύμφωνες αποφάσεις των Δημοτικών Συμβουλίων Λευκάδας και Μεγανησίου. Ωραία. Στην Κέρκυρα, κύριε Κουκουλίτη, το ψηφίζετε εσείς, Ναι. Ομόφωνα στην Κέρκυρα από τους συμβούλους, έτσι όπως ανακοινώθηκαν, ακούγεστε λίγο, με την παρατήρηση του κ. Καρίδη Γεωργίου. Η Λευκάδα, ναι, ομόφωνα. Ναι. Στην Κεφαλονιά. Κεφαλονιά ομόφωνα. Ομόφωνα Κεφαλονιά και Ζάκυνθος. Στη Ζάκυνθο ονομαστικά. Μπάστας ναι. Τσιριγώτης ναι. Και θέλω να στείλουν και φωτογραφία να τους βλέπετε. Όχι, γυναικείο και Μπάστας. Εάν αμφιβάλλετε, εάν πραγματικά θεωρώ προσβολή και στο πρόσωπό μου, όχι, όταν αμφιβάλλετε για αυτά που λέμε. Μπάστας λοιπόν παρόν. Τσιριγώτης ναι. Παρόν εννοώ ναι. Τσιριγώτης ναι. Κορφιάτης ναι. Λαχανιώτη ναι. Τους βλέπετε όλους? Ευχαριστούμε πολύ. Να κάνουμε στην ομάδα βλέπω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Άρα λοιπόν, ομόφωνα το θέμα της ημερήσιας ο κύριος Τσιριγώτης, ναι. Εδώ μπορεί να έχει φύγει κάποιος να έχει πάει για κακούριμα. Μπορεί να έχει πάει για να πει νερό. Μπορεί κάτι άλλο. Δεν νομίζω ότι πρέπει να αμφιβάλλουμε ότι είμαστε παρόντες. Όχι, όχι. Απλά η παρέμβαση ήταν διευκρινιστική για τακτοποιητική δηλαδή. Αυτό έτσι εντάξει. έτσι ήταν. Τακτοποιήθηκε. Λοιπόν, το έκτο θέμα με τίτλο έγκριση σχεδίου συμπληρωματικής προγραμματικής σύμβασης για το έργο αποκατάσταση ανακαίνιση κτηρίου φιλαρμονικής της εταιρείας Μάντζαρος. Ο εισηγητής, ο κύριος Κούρτης, απουσιάζει. Κύριε Περιφερειάρχα, έχει διανεμηθεί η εισήγηση. Εδώ αφορούσε τη 15η πρόσκληση υποβολής προτάσεων στα πλαίσια του επιχειρησιακού προγράμματος Δυτικής Ελλάδας Πελοποννήσου Ιωνίων Νήσων στον άξονα προτεραιότητας 09 εφόρος ανάπτυξη και ποιότητα ζωής Ιωνίων Νήσων. Το έργο αυτό εγκρίθηκε με χρηματοδότηση προϋπολογισμού 980.000, αφορούσε το κτίριο της Φιλαρμονικής Μάντζαρου, αποκατάσταση ανακαίνιση κτηρίου Φιλαρμονικής εταιρείας Μάντζαρος. Η πράξη που εντάχθηκε υλοποιήθηκε με το πρώτο υποέργο. Αποκατάσταση ανακαίνιση κτηρίου. Για την ολοκλήρωσή του χρειάζεται ένα δεύτερο υποέργο προϋπολογισμού περίπου 300.000 για την προμήθεια του εξοπλισμού από το ίδιο πρόγραμμα, για την ίδια δηλαδή πρόσκληση που παραμένει ανοιχτή αυτό το κομμάτι. Και προτείνουμε την έγκριση του επικαιροποιημένου σχεδίου της προγραμματικής και την εξισοδότηση του Περιφερειάρχη για την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης. Την έγκριση σκοπιμότητας για την υποβολή πρότασης τροποποίησης της απόφασης ένταξης στο ΕΣΠΑ του έργου αποκατάσταση ανακαίνιση κτηρίου Φιλαρμονικής εταιρείας Μάντζαρος. Πάντα στο ίδιο πλαίσιο, όπως είπαμε προηγουμένως, αναμένουμε και την εγκύκλιο για να ενταχθούν
έργα τα οποία μπορούν να ολοκληρωθούν μέχρι το 2015 και το πρόγραμμά μας θα χωρέσει μετά από τις σχετικές μεταφορές έργων στο νέο σχέδιο ΣΕΣ που πρόκειται να εφαρμοστεί. Επί της εισηγήσεως υπάρχουν ερωτήσεις από την Κέρκυρο και ναι, αμέσως. Βλέπω εδώ, δεν αναφέρεται ποσότητα, αναφέρεται προφορικά. Όχι, το έχει εδώ μέσα, το είδα. Ναι, αλλά έχω μόνο την πρώτη σελίδα. Αυτό είναι το ζήτημα. Αυτό μας έβγαλε δηλαδή το ίντερνετ από την γραμματεία του Περιφερειακού Συμβουλίου. Και ήθελα να ρωτήσω, ούτε το σχέδιο, δηλαδή προγραμματική σύμβαση έχουμε, ούτε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Μήπως μπορείτε να μας πείτε τι λέει αυτή η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου? Του Δημοτικού, όχι του Διοικητικού. Είναι το ΔΣ της Φιλαρμονικής. Εδώ γράφει Δημοτικού Συμβουλίου. ΔΣ. Όχι, όπως το διαβάζω, απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου. Πού το λέει? Με στα ψηλά γράμματα για περιφερειακά. Εδώ που βλέπω εγώ 7-13, 2-20. Συνημένα λέει, συνημένα πρώτο σχέδιο. Μαντζάρο συνεδρίασε το Διοικητικό Συμβούλιο της Φιλαρμονικής με θέμα. Να συγχαρούμε τον κύριο Γουλή που το εντόπισε όμως. Τόσα το βλέπετε. Σωστό. Εγώ το εντόπισα με τη βοήθεια των Δημοτικών Συμβούλων της Λαϊκής Πύρωσης. Λοιπόν, για να σου πω τώρα κάτι άλλο ερώτηση. Καλά, η Φιλαρμονική Μάντζαρος είναι μια μεγάλη φιλαρμονική. Προφανώς υπήρχε πρόβλημα. Δεν μπορούσε να προβλεφθεί, το ένα ερώτημα, δεν μπορούσε να προβλεφθεί εξ αρχής το ποσό που χρειάζεται. 2. Φιλαρμονικές υπάρχουν κι άλλες. Πολλές. Βλέπω μια ανισότιμη εντελώς μεταχείρισή τους. Έτσι. Εδώ δίνεται δηλαδή προτείνεται συνολικά το ποσό να φτάσει στο 1.300 περίπου, 1.300.000, ένα τεράστιο ποσό δηλαδή. Και οι άλλες αυτό ζουν, μαζεύοντας το φράγκο από εδώ, το φράγκο από εκεί, κάνοντας ένα πανηγύρι, ας πούμε, για να ζήσουν. Να υπάρχουν ως φιλαρμονικές. Άρα εδώ, κύριε Περιφερειάρχη, επανέρχεται το θέμα της αξιολόγησης των πολιτιστικών αθλητικών αναγκών. Και όχι περιστασιακά. Περιστασιακά λοιπόν οι κύριοι του Διοικητικού Συμβουλίου, έχοντας κάποια γνώση και κάποια πείρα, μαζεύονται, επεξεργάζονται ένα σχέδιο και προτείνουν άλλες 300.000. Στο χωριό μου, ας πούμε, ή στο χωριό του κυρίου Άνθη που βλέπω απέναντί μου, ή στο χωριό του κυρίου Γιαννακούρη, στο Σκρυπερό, που έχουν μια αξιόλογη τέτοια φιλαρμονική, που δεν έχουν τη δυνατότητα αυτή, μένουν στο μπάλο, χωρίς φράγκο δηλαδή. Έχεις τα πράγματα αυτά τώρα. Ναι, ο κύριος Καραλής, θέλετε να απαντήσετε? Ναι, να τονίσω το εξής, ότι ο συνολικός προϋπολογισμός του έργου όταν δημοπρατήθηκε ήταν 980.000 και με την ολοκλήρωσή του ολοκληρώθηκε στις 614.000. Τα συνολικά πρόσθετα επιμέρους υποέργα τα οποία προστίθενται σε συγκεκριμένο αντικείμενο αφορούν τις λειτουργικές βελτιώσεις του κτηρίου, συσκευές ήχου και εικόνας, έπιπλα, ηλεκτρονικούς υπολογιστές, μουσικό εξοπλισμό. Η συνολική δαπάνη από τα 614 διαμορφώνεται συνολικά με όλα αυτά που σας είπα στις 915.000, οι οποίες υπολείπονται του αρχικού προϋπολογισμού των 980.000 ευρώ. Ένα θέμα είναι αυτό, και το δεύτερο, από ό,τι γνωρίζουμε και οι λοιπές φιλαρμονικές της Κέρκυρας, δηλαδή και της Κορακιάνας που έγινε η ανακατασκευή του κτηρίου και των κοινοπιαστών και του Γαστουρίου, ετοιμάζουν και αυτές μέσα στο σύνολο του αρχικού προϋπολογισμού του έργου, στην ουσία να εκμεταλλευτούν το προϊόν της εκτόσεως για να συμπεριλάβουν εξοπλισμούς, έπιπλα και οτιδήποτε άλλο είναι αναγκαίο για τη λειτουργία των... Πρέπει να τονιστεί, κύριε, επειδή γίνεται διάκριση ή κάποιες μεροληψίες. Εγώ δεν έχω τέτοια γνώση ούτε τέτοια εμπειρία από όλη μου τη διαδρομή. Κανένα σωματείο και καμία φιλαρμονική, και η 19 της Κέρκυρας και της Ζακίνθου και της Κεφαλονιάς και της Λευκάδος, πήραν καινούριο εξοπλισμό με κράνιο, όργανα, στολές. Δεν έμεινε καμία που να μην τακτοποιηθεί. Μπερδεύετε πολλές φορές στη φρασιολογία σας και εσείς ή ακούω και εγώ η λέξη επιχορήγηση, που δεν υπάρχει επιχορήγηση, απαγορεύεται. Στις με μικροπολιτιστικές εκδηλώσεις, οι οποίες συμβάλλουν εμέσως και στον τουρισμό
αλλά και στην στήριξη αυτών των σωματείων με μικρό ποσά γίνεται συνδιοργάνωση. Όλα δεν τα ποσά, έτσι να το πω και εδώ μέσα, είναι μια ευκαιρία γιατί ακούω διάφορες κουβέντες. Πάντοτε στην παρένθεση ότι κανένα σωματείο δεν ζήτησε και δεν ικανοποιήθηκε είτε από την προβολή του τουρισμού είτε από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους που έχουμε σε κάθε περιφερειακή ενότητα, γνωστώντας ότι η περιφέρεια λειτουργεί ενιαία. Δεν μας το ξεχωρίσει κανείς. Λέμε λοιπόν ότι αυτές οι παρεμβάσεις ως πολιτική βούληση, το λέει ο Περιφερειάρχης, εγκρίνεται από την Επιτροπή Τουρισμού Πολιτισμού. Πηγαίνει στο όργανο το αρμόδιο της περιφέρειας που κάνει την επιλεξιμότητα, ότι είναι επιλεξιμό το έργο αυτό, πάει στην νομιμότητα ότι είναι νόμιμο, ακολουθεί την εκτέλεσή του, κατατίθεται τα τιμολόγια, γίνεται ο έλεγχος, περνάει από το Περιφερειακό Ταμείο για να πληρωθεί. Επομένως δεν υπάρχει ψεγάδι τόσο στην όλη διαδικασία. Βέβαια, αναλόγως πώς έρχονται τα αιτήματα. Μιλάμε λοιπόν εδώ για τις φιλαρμονικές, όλες έχουν βοηθηθεί. Εδώ όμως μιλάμε για ένα έργο. Όπου υπάρχει κτίριο και υπάρχει μια εκκρεμότητα έτσι εξοπλισμού, είναι μια άλλη διαδικασία που όποιος κάνει αυτό το έργο ζητάει και παραπάνω. Δεν κάνει διάκριση και πουθενά δεν υπήρξε διάκριση. Αλλά τα προγράμματα όλα αυτά πάντα να έχουμε στο νου μας ότι είναι ανταγωνιστικά. Όποιος μπορέσει, και βλέπετε ότι ενώ και στις μετρήσεις που έγινε η Λευκάδα, λέει, δεν ήξερα για το ΕΣΠΑ, έχει πάρει τα περισσότερα χρήματα με το νοσοκομείο, το Διάβλο και άλλα έργα εκεί. Επομένως το πρόγραμμα είναι ανταγωνιστικό, συνεχίζει να είναι ανταγωνιστικό και προσπαθούμε όσο μπορούμε τα έργα που έρχονται να εντάσσονται. Γι' αυτό βρισκόμαστε και στο ΕΣΠΑ σε overbooking που λένε 133%, όταν το παραλάβαμε 60%. Είναι μια συνεχής προσπάθεια και διαδικασία και κανείς να μην αδικείται και να ικανοποιούνται. Αλλά ο καθένας έχει τη δραστηριότητά του και την ταχύτητά του. Ωραία. Νομίζω υπάρχει άλλο θέμα. Ναι, Γεωργάτος από Κεφαλονιά. Λοιπόν, από την Κέρκυρα. Ναι, αρχίσουμε από Κεφαλονιά. Τι να αρχίσουμε, ο Γεωργάτος θέλει το λόγο. Θέλω το λόγο, κύριε Πρόεδρε. Ναι, ο κύριος Γεωργάτος έχει το λόγο. Ναι, και μια και παρευρίσκεται το κύριος Καράλης εκεί, μου φαίνεται έτσι ιδιαίτερα αξιοπερίεργο πώς εγκρίθηκε ένα έργο για κτίριο με συγκεκριμένο σκοπό χωρίς να περιείχε το δεύτερο υποέργο του εξοπλισμού. Μου κάνει πολύ μεγάλη εντύπωση και επειδή υπόθηκε από τον κύριο Περιφερειάρχη περί ανταγωνισμού, να του υπενθυμίσω ότι απορρίφθηκαν έργα, βασικά έργα της Κεφαλονιάς, με κάποια επιχειρήματα μειωμένης σοβαρότητας. Αυτό λοιπόν που απορώ είναι πώς εγκρίθηκε για το κτίριο, ανακαίνιση, επισκευή κλπ, χωρίς να υπάρχει ο εξοπλισμός και ήρθε εκ των υστέρων το υποέργο. Αν μπορεί κάποιος να μου το απαντήσει. Νήσια ο κύριος Καραλής. Τώρα αυτό που αναφέρατε κύριε Γεωργάτο, κάνετε μου μια επενθύμηση που δεν το ξέρω ποια έργα απορρίφθησαν με μειωμένη, είπατε, σοβαρότητα. Ναι, με επιχειρήματα μειωμένης σοβαρότητας και επιχειρήματα δεν χρησιμοποιούμε βέβαια όταν είναι απορρίψιμα. Αυτά τα απορρίφθουν διαχειριστικές με ελέγχους. Ναι, για αυτά τα επιχειρήματα, με αυτούς για αυτό τον έλεγχο, και μιλάω για τον Καραβόμηλο Αγία Φημία παραδείγματος χάρη. Εδώ και 4 χρόνια. Στα 4 ενδιαμέσως βελτιώθηκαν αυτά, ξεπεράστηκαν. Όχι, προσθέθηκαν προβλήματα γιατί δεν εγκρίθηκε τότε, υπήρξε τροποποίηση της περιοχής Natura και μας έπιασε το άλλο πρόβλημα. Την περιοχή Natura, δηλαδή περιβαλλοντική όρια, ενώ αν είχε εγκριθεί τότε το έργο θα είχε προχωρήσει κανονικά. Λέω ένα παράδειγμα γιατί υπάρχουν και άλλα έργα, αλλά η ερώτησή μου είναι αυτή, πώς εγκρίθηκε η ένταξη αυτού του έργου χωρίς να προβλέπεται ο εξοπλισμός από τη στιγμή που το ΕΣΠΑ χρηματοδοτεί ολοκληρωμένα έργα. Θα απαντήσει ο κύριος Καραλής, αλλά χαίρομαι που όλα αυτά συνέβησαν προς Σπύρου. Ερετής περιφέρειας. Ωραία, γίνανε και μετά Σπύρου, αλλά εν πάση περιπτώσει μην το κάνουμε θέμα τώρα. Η απάντησή μου στο σκεπτικό πώς εντάχθηκε χωρίς τον εξοπλισμό είναι δύσκολη διότι αυτή η ένταξη έγινε πριν το 2010 και δεν μπορώ να γνωρίζω τις λεπτομέρειες τιτότητες
διοίκησης της περιφέρειας. Αυτό το οποίο μπορώ να πω εγώ, να τονίσω και πάλι, είναι ότι σε όλες τις φιλαρμονικές ακολουθείται αυτή η γραμμή, να καλυφθούν από τα προϊόντα των εκτόσεων οι ανάγκες σε ό,τι αφορά τις εγκαταστάσεις, εξοπλισμούς μέσα στο πλαίσιο του αρχικού προϋπολογισμού και όχι κατ' υπέρβαση του... Κύριε Καραλή, με συγχωρείτε, αλλά το ξέρετε ότι δεν ισχύει αυτό. Για το ΕΣΠΑ ισχύει ότι οι εκτόσεις μπαίνουν σε ένα γενικό κουβά και από εκεί παίρνουν άλλα έργα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν είμαι αντίθετος στη διαδικασία αυτή, για να μην παρεξηγηθώ. Πολύ σωστά χρηματοδοτήθηκε ο Μάντζαρος, πολύ σωστά χρηματοδοτείται ο εξοπλισμός, απλά βλέπω ότι χρησιμοποιούνται διαφορετικά μέτρα και σταθμά για διαφορετικά έργα σε διαφορετικές περιοχές. Ωραία, δόθηκαν νομίζω οι απαντήσεις. Μπορούμε να... άλλοι... Ολοκληρώθηκε νομίζω... Ναι, ο κύριος Γουλής έχει ζητήσει. Το επόμενο θέμα το δικό σου περνάει ομόφωνα, δεν χρειάζεται. Τι είναι προβληματικός ο κύριος Ανθής? Όχι, δεν είναι, καλός. Ο κύριος Γουλής έχει ζητήσει το λόγο. Κύριε Γουλή, έχει το λόγο. Εμείς εξ αρχής από την έναρξη λειτουργίας της αιρετής περιφερειάς είχαμε βάλει το ζήτημα σχέση με τον πολιτισμό και τον αθλητισμό, όπως και με σχέση με άλλες σχετικές δραστηριότητες, ότι πρέπει να υπάρξει μια αξιολόγηση των αναγκών. Κλείνουμε τρίτο χρόνο και αυτό δεν έχει γίνει. Για όλες τις δραστηριότητες λέω. Λοιπόν, οι φιλαρμονικές σε όλα τα νησιά όντως προσφέρουν έχουν μια σημαντική θετική προσφορά στο κράτημα των παραδόσεων, των μουσικών του κάθε νησιού. Έχουν μια προσφορά δηλαδή στο κοινωνικό σύνολο. Νομίζουμε ότι πρέπει να αντιμετωπίζονται ισότιμα. Χωρίς να σημαίνει ότι οι ανάγκες του Μάντζαρος δεν ήταν αυτές. Και μάλιστα με την ενημέρωση του κυρίου Καραλή ότι κρατήθηκε το κόστος μαζί με τα ζητούμενα για τον λειτουργικό εξοπλισμό κάτω από το όριο του αρχικού προϋπολογισμού. Δηλαδή η επιφύλαξη που έχουμε, κύριε Πρόεδρε, εμείς αφορά τη γενικότερη αξιολόγηση. Και συμφωνούμε να υπογραφεί αυτή η συμπληρωματική σύμβαση. Η συμπληρωματική σύμβαση, βέβαια, είναι ένα μειονέκτημα ότι δεν την έχουμε την προγραμματική σύμβαση. Εμείς τουλάχιστον. Θέλω όμως να πιστείτε, είναι δύο συνημένα. Η αξιολόγηση. Είναι δύο συνημένα. Ένας τρόπος αυτά είναι να χαράξεις μια πολιτική ετών. Αλλά μην φανταστείτε όμως ότι τα πολιτιστικά σωματεία όπως τα αθλητικά είναι ζωντανοί οργανισμοί καθημερινότητος. Με ανατροπές, αλλαγές, εγκρίσεις. Επίσης έχει δίκιο ο κύριος Γιωργάτης όταν λέει ότι οι εκτόσεις δεν πάνε έτσι, πάρτε τις εκτόσεις, πάνε σε ένα γενικό λογαριασμό. Το πρόγραμμα είναι ανταγωνιστικό. Εγώ θα έλεγα πολλές φορές ότι ο κίνδυνος δεν φτάνουν τα χρήματα, χάνονται κίνδυνος να χαθούν χρήματα. Γιατί εδώ προγραμματίζει να εντάξει ένα έργο και δεν μπορεί να ξεκινήσει πολλές φορές. Γιατί μεσολαβούν πολλά επίπεδα, στάδια, διαγωνισμοί, προμήθειες, αλλαγής ας πούμε προμηθευτών, ενστάσεις. Ξέρετε τι τραβήξαμε? Οι φιλαρμονικές έχουν ενταχθεί εδώ και 5 χρόνια να τελειώσουν τώρα. Μα περιφερειάρχη μου, με συγχωρείτε πάρα πολύ, γιατί εδώ πέρα τώρα οφείλει κάποιος να δώσει μια απάντηση. Το μόνο έργο το οποίο ήταν και έτοιμο στις απολυτριώσεις και απεντάχθηκε ήταν η παράκαμψη του Σκρυπερού της Κέρκυρας. Από πού προκύπτουν όλα αυτά τώρα? Γιατί τώρα νιώθουμε και μειονεκτικά εμείς οι σήμερα. Το λες που είχε απολυτριώσει το Σκρυπερό? Είχε. Όχι. Αλλά εν πάση περιπτώσει 5 εκατομμύρια έργο απεντάχθηκε από την Κέρκυρα. Δεν μπορούμε να τα ακούμε συνέχεια. Τώρα κάποιοι παίρνουν ένα σπόρο τώρα για να τα ακούμε. Και εμείς δεν μιλάμε γιατί είμαστε υπέρ της συνοχής της περιφέρειας. Ωραία. Το ίδιο και εμείς είναι ότι, Χριστό, και εμείς δεν μιλάμε πραγματικά, το βλέπετε. Έλα. Δεν μιλάμε γιατί συμφωνούμε και πρέπει να αποχωρήσουν κάποια πράγματα. Και πραγματικά υπάρχει ταχύτητα, υπάρχει και ανταγωνισμός, είναι γεγονός. Αρκεί κύριε Πρόεδρε, στην ταχύτητα καμιά φορά ορισμένα να μην μπαίνει κόφτης. Το ξέρω, το κατάλαβα κύριε Μελουνάκη, είναι σεβαστό. Θα πρέπει οι συνάδελφοι να καταλάβουν ότι δεν είναι στην αίθουσα που βρίσκονται και μιλάνε μόνοι τους. Μια σύσταση κάνω κι εγώ. Ίσως εγώ έχω μια μεσότητα επειδή πρέπει να παρακολουθώ λίγο παραπέρα. Φαίνεται όμως ότι οι συνάδελφοι εδώ στην αίθουσα της Κέρκυρας θεωρούν ότι είναι μόνο η κουβέντα εδώ.
Το λέω με τα λόγου γνώσεως. Και πραγματικά δεν σας βλέπουμε πολλές φορές. Κάποιες φορές ακούμε και καταλαβαίνετε το προβληματισμό μας. Συγγνώμη σας για τον κύριο Μιλουνά, για το σύνολο των συμβούλων της Κέρκυρας, έτσι. Για μεμονωμένες περιπτώσεις. Βλέπω 20 ανθρώπους εδώ, γι' αυτό ίσως είναι πολλοί, γι' αυτό βλέπω το λαό. Λοιπόν, παρακαλώ πολύ, κυρία Αντιπεριφερειάρχη, σας παρακαλώ πολύ, αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ, έχετε διαδηλέσει και πρόεδρος και τα ξέρετε αυτά. Τις δυσκολίες εδώ του διαχείρισης, αν θέλετε, του δημόσιου λόγου. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, επί αυτού του θέματος επιθυμεί κάποιος συνάδελφος να πει έστω μια κουβέντα? Ο κύριος Πουλιέζος και ολοκληρώσαμε. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ δεν θεωρώ ότι όλα τα πολιτιστικά σωματεία είναι ίδια, ούτε ότι έχουν το ίδιο επίπεδο και ούτε την ίδια ιστορία. Ως εκ τούτου λοιπόν θα αντιμετωπίζονται με βάση την προσφορά τους, με την ιστορία τους και όλα αυτά. Και θα συνυπολογίζονται. Δεν λέμε δηλαδή, δεν είμαι της λογικής θα αντιμετωπίσουμε όλους το ίδιο. Και καλώς λοιπόν ενισχύεται η Φιλαρμονική Μάντσαρος, διότι είναι ένα από τα παλαιότερα πολιτιστικά σωματεία, μουσικά σωματεία της Κέρκυρας, με ιστορία, με ενεργητικό μεγάλο στα μουσικά δρόμενα, σε τοπικό επίπεδο, σε πανελλαδικό επίπεδο και σε επίπεδο παγκόσμιο. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, να θεωρήσω σύμφωνα με τις τοποθετήσεις ότι το Σώμα εγκρίνει ομόφωνα την έγκριση σχεδίου συμπληρωματικής προγραμματικής σύμβασης, το έργο έτσι όπως περιγράφεται στην πρόσκληση, σύμφωνα με τις παρατηρήσεις ενός εκάστου όπως έχουν διατυπωθεί και καταγραφεί. Σωστά. Εμείς θα απέχουμε από τη συγκεκριμένη ψηφοφορία, γιατί όπως εξελίχθηκε και η συζήτηση, έχουμε σοβαρές αμφιβολίες, οπότε απέχουμε. Αποχή. Ωραία. Με την αποχή της κυρίας Λαχανιώτη, με τη θέση της όπως αποτυπώθηκε από άλλη περιφερειακή ενότητα, άρα λοιπόν κατά πλειοψηφία με την αποχή της κυρίας Λαχανιώτη. Ωραία. Ολοκληρώθηκε, συγγνώμη κύριε Περιφερειάρχα, επιτρέψτε μου κύριε Περιφερειάρχα να τελειώσω εδώ. Το έκτο θέμα ολοκληρώθηκε, το έβδομο θέμα αποσύρεται, γιατί απουσιάζει ο κύριος Άνθης. Εδώ είστε. Κύριε Πρόεδρε, προκαλείτε να τοποθετηθούμε. Όχι. 70 φορές μη θέλει κανένας να πει κάτι. Ναι κύριε Άνθη. Δεν θα ξημερώνουμε. Έβδομο θέμα, αντικατάσταση φορέα, εισηγητής ο κύριος Άνθης. Επί του θέματος. Λοιπόν, αγαπητοί συνάδελφοι, ξέρετε ότι ιδρύσαμε φορέα ο οποίος θα διαχειρίζεται το ζήτημα των ΚΕΚ, των ΙΕΚ. Λοιπόν, ζητήσαμε από όλους τους μαζικούς φορείς, από όλα τα Ιόνια νησιά, να ορίσουν αντιπρόσωπο. Μεταξύ αυτών το επιμελητήριο της Λευκάδας δεν ήθελε να ορίσει. Και εφόσον δεν ήθελε, βάλαμε έναν μαζικό φορέα και προτείνεται από την Ένωση Χοροδιών της Κέρκυρας τον κύριο Κοντό, για να συμπληρώσουμε την Επιτροπή. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Η εισήγησή σας έχει διανεμηθεί. Επί της εισηγήσεως ερωτήσεις από... Να αρχίσω όχι από την Κέρκυρα, υπάρχει από άλλη περιφερειακή ενότητα, γιατί υπάρχει από την Κέρκυρα. Ερώτηση επί της εισηγήσεως ή τοποθέτηση? Κυρία Μακρύ είπε όχι. Από την Κέρκυρα ο κύριος Γουλής. Ναι, κύριε Γουλή. Το μικρόφωνο σας κύριε Γουλή. Φαντάζομαι λέω ότι ο κύριος Άνθης είναι σε μια ένταση, επειδή ίσως τον προκαλέσατε, αλλά χαριεντίζοντας τον προκαλέσατε τώρα. Δεν είναι κανένα επιμελητήριο της Λευκάδας, δεν προτάθηκε. Εδώ γράφει ότι προτάθηκε στο εργατοϊπαλληλικό κέντρο Λευκάδα. Αυτό εγώ έκανα λάθος. Η ερώτηση... Ναι. Τώρα, δύο ερωτήσεις δηλαδή. Γιατί μόνο το εργατοϊπαλληλικό κέντρο Λευκάδας και όχι στα άλλα 3 εργατοϊπαλληλικά κέντρα? Ένα αυτό. Δεύτερο. Εντάξει. Δεν γράφεται εδώ, γι' αυτό το ρωτάω. Έχουν στείλει, άμα μας πείτε συγκεκριμένα ποιοι έχουν στείλει. Και δεύτερον, τι τώρα σχέση έχει η Ένωση Χοροδιών, που είναι ένα πολιτιστικό οργανισμό, θα το πω έτσι, με τον φορέα με ένα κοινωνικό φορέα που εκπροσωπεί συγκεκριμένη μία ή περισσότερες επαγγελματικές ομάδες. Δεν υπάρχει
Τώρα. Λοιπόν, καταρχήν, κύριε Γουλή, στην πρώτη ερώτησή σας. Για τα πρακτικά ο κύριος Άνθης μιλάει. Ευχαριστώ. Στην πρώτη ερώτησή σας να πούμε ότι έχουμε ζητήσει από φορείς που προέβλεπε η υπουργική απόφαση. Μεταξύ αυτών μοιράσαμε τις φορείς. Δεν μπορούμε να έχουμε όλα τα εργατοπαλληλικά κέντρα. Πρέπει να είναι και από τα άτομα με ειδικές ανάγκες. Πρέπει να είναι και από το εργατικό κέντρο. Πρέπει να είναι και από το εμπορικό επιμελητήριο. Πρέπει να είναι από διάφορους φορείς. Γιατί οι προτάσεις επί των οδικοτήτων που θα αναπτυχθούν, όσες αναπτυχθούν, πρέπει να είναι όσο το δυνατόν πιο σφαιρικές. Είπαμε, ένα εργατοπαλληλικό κέντρο, ένα εμπορικό επιμελητήριο, Λοιπόν, στη Λευκάδα είπαμε το εργατοπαλληλικό κέντρο. Δεν ήθελα να ορίσουν. Ένα αυτό. Τώρα, για την Ένωση Χοροδιών που είπα εδώ πέρα, από την Κέρκυρα που έχει στη σωρία πολιτιστικών σωματείων, δεν μπορούσαμε να βάλουμε μία φιλαρμονική, δεν υπάρχει ένωση φιλαρμονικών όλες μαζί. Τα μόνα πολιτιστικά σωματεία που έχουν ενωθεί και εκεί μέσα εκφράζονται και οι φιλαρμονικές, όλα τα πολιτιστικά σωματεία είναι Ένωση Χοροδιών. Τι σκέφτηκα. Παράδειγμα, αυτοί μπορεί να προτείνουν, ας πούμε, διάφορα πράγματα. Μία πρόταση που μπορεί να είναι και είναι προς εκόλαψη είναι η πρόταση που αφορά την επισκευή και συντήρηση μουσικών οργάνων, παράδειγμα. Αυτό μπορούσε να μπει σαν ειδικότητα ή σαν κατεύθυνση, όπως υπάρχουν και άλλες προτάσεις. Γι' αυτό λοιπόν, γιατί εμπορικά επιμελητήρια είχαμε, εργατοϊπαλληλικά κέντρα είχαμε, φορείς άλλους είχαμε, περιφερειακή διεύθυνση είχαμε, εκπαιδευτικούς φορείς, ΟΛΜΕ, ΔΟΕ, συνδικαλιστικά όργανα είχαμε. Είπαμε λοιπόν και ο πολιτισμός, τα πολιτιστικά σωματεία να εκφραστούν μέσα από εκεί. Γι' αυτό. Και υπάρχει αντιστοίχηση, λέω. Πρώτα επιλέξατε το εργατοϊπαλληλικό κέντρο με μια συγκεκριμένη λογική αυτή που αναλύσετε. Ναι. Και μετά μεταπηδάτε σε ένα άλλο. Ναι, είπαμε να μην ξαναβάλουμε εργατοϊπαλληλικό κέντρο. Δηλαδή έχουμε ήδη εργατοϊπαλληλικό κέντρο κι άλλο, από άλλο νόμο. Είναι και Περιφερειακή Επιτροπή αυτή. Και ακριβώς. Είναι δε και Περιφερειακή Επιτροπή. Δεν μπορώ να το θυμηθώ, δεν το θυμάμαι απ' έξω. Λοιπόν, και έχουμε και επιμελητήρια και έχουμε και συνδικαλιστικούς φορείς. Είπαμε να βάλουμε και από το πολιτιστικό φορέα. Καλώς. Εδώ, ερώτηση άλλη επί της συζητήσεως. Απλά αντικατάσταση του φορέα για τη συγκρότηση της Περιφερειακής Επιτροπής Επαγγελματικής Εκπαίδευσης και Κατάρτισης. Είναι η Περιφερειακή Επιτροπή αυτή, κυρία Αντιπεριφερειάρχα. Ναι, Περιφερειακή. Και αλλάζει ο φορέας. Κύριος Κοντός, τι ιδιότητα έχει? Είναι ο πρόεδρος της Ένωσης Χοροδιών Κέρκυρας. Ο Παντελής, λέτε. Ναι. Από πάνω από 30 σωματεία και μέσα από εκεί εκφράζονται και οι φιλαρμονικές. Καλώς. Εγκρίνει το σώμα κατά πλειοψηφία. Κύριος Γουλής. Ο κύριος Γουλής έχει ζητήσει το λόγο. Ναι. Έχετε το λόγο. Εμείς ως Λαϊκή Υπηρεσία έχουμε την πάγια θέση ότι η επαγγελματική κατάρτιση να γίνεται μετά την ολοκλήρωση του ενιαίου υποχρεωτικού δημόσιου 12χρονου σχολείου για όλους τους νέους και τις νέες. Αυτή η επαγγελματική κατάρτιση να είναι δίχρονη, να είναι αποκλειστικά δημόσια και πραγματικά δωρεάν. Εξ αρχής λοιπόν είμαστε κάθετα αντίθετοι με αυτά τα ΚΕΚ, η ΕΚ και τα λοιπά, τα οποία ουσιαστικά αναπαράγουν την ημιμάθεια, τη μισοκατάρτιση και βέβαια δεν προσφέρουν καμία επαγγελματική αποκατάσταση. Απλώς ένα χαρτί το οποίο στη τελευταία ανάλυση δεν λέει και τίποτα σε σχέση με το βαρύγδουπο τίτλο που και η προπαγάνδα που γίνεται γύρω από αυτά την επαγγελματική κατάρτιση. Ωραία. Κατά συνέπεια λοιπόν είμαστε αντίθετοι στο να υπάρχει αυτού του χαρακτήρα συνολικότερα στην πατρίδα μας η επαγγελματική κατάρτιση. Και όχι μόνο αυτό, αλλά να σας πω, επί παραδείγματι, ο κ. Άνδης το ξέρει καλά γιατί είναι και εκπαιδευτικός του δημόσιου τομέα, αλλά πρόσφατα, φέτος το καλοκαίρι δηλαδή, από ένα τέτοιο σχολείο απολύθηκαν 19 εκπαιδευτικοί, 19 παρακαλώ εκπαιδευτικοί, ναι, καταγγείληκαν ειδικότητες. Λοιπόν, τι να συζητήσουμε τώρα? Όχι, από το ΕΠΑΛ. Από το ΕΠΑΛ. Και από το ΕΠΑΣ νομίζω, από το δημόσια, ναι. Λοιπόν, τι να συζητήσουμε τώρα? Νομίζω ότι και ο κύριος Άνθης, καταλαβαίνω από την χρέωση την οποία έχει ως αντιπεριφερειάρχης, αλλά νομίζω ότι κατά βάση ως εκπαιδευτικός πρέπει να είναι αντίθετο σε αυτά. Έτσι, όχι γιατί εδώ γίνεται τώρα μεγάλη κουβέντα. Μας είπε και την πρόταση αυτή, σαν παράδειγμα βέβαια λέω,
Αλλά δεν νομίζω ότι αυτό τεκμηριώνει και δικαιολογεί την όποια συμμετοχή. Δηλαδή, αν θα κάνει τούτος ο φορέας ή ο άλλος ο φορέας την πρόταση. Πρόταση μπορεί να κάνει οποιοσδήποτε. Είναι, δεν είναι, στο Διοικητικό Συμβούλιο αυτού του φορέα. Προφανώς δεν είναι μια επίφαση αντιπροσωπευτικότητας δίθεν κοινωνικής σε μια επαγγελματική κατάρτιση υποβαθμισμένη, ιδιωτικοποιημένη, η οποία δεν προσφέρει τίποτα, αντίθετα ζημιά κάνει. Και ανάγει, ας πούμε, σε τάχα επίσημο κρατικό φορέα την ημιμάθεια και τον αποπροσανατολισμό. Εκείνο που θα έπρεπε να κάνουμε όλοι και εδώ σαν περιφέρεια, να αγωνιστούμε, να παλέψουμε για δίχρονη, υποχρεωτική, δημόσια και δωρεάν επαγγελματική κατάρτιση. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ. Κύριος Περιφερειάς έχει ζητήσει. Εγώ, κύριε Γουλή, βάζω ευήκο νου σε αυτά που λέτε και πραγματικά θέλει κανείς, όταν μιλάμε για εκπαίδευση, να είναι υπεύθυνη, σωστή, τεκμηριωμένη. Και εγώ χαίρομαι γιατί τα βάζετε πολλές φορές και δεν θα είχα καμία αντίρρηση. Αλλά δεν είδα ποτέ να παρέμβει κανείς και να ελέγξει, και στα ΕΠΑΛ που έχω ακούσει, που δεν έχω ιδιαίτερη γνώση, φαντάζομαι εκπαιδευτική. Άλλος πήγαινε μια ώρα, άλλος δεν έκανε καθόλου μάθημα, άλλος το έκανε για πρόφαση για να έχει το μαγαζί του. Δηλαδή δεν γίνονταν και εκεί μια εκπαίδευση. Και εγώ θα ήθελα, εσείς που το παρακολουθείτε ή τα λέτε, να πείτε για ελάτε εδώ. Πότε κάνετε? Όχι, δεν κάνανε. Μα έτσι εμφανιζόταν, αλλά δεν κάνανε μαθήματα, δεν πήγανε καθηγητές. Καταρτιζόταν από το Υπουργείο Παιδείας το πρόγραμμα, δεν το φτιάχναμε. Εντάξει, αλλά δεν το παρακολουθούσαν δηλαδή. Και εκεί υπήρξε ένα πρόβλημα στη λειτουργία του, τουλάχιστον το έλεγαν οι ίδιες οι διευθύνσεις, οι ίδιοι καθηγητές. Δηλαδή θέλει και εκεί και ένας κοινωνικός έλεγχος, όπως το λέτε, να εφαρμόζονται αυτά τα πράγματα. Όπως λέτε και για την άλλη πλευρά, και 100 φορές ας πούμε να υπάρχει και εδώ έλεγχος. Τι ακριβώς κάνετε, τι αποδίδει αυτή η εκπαίδευση, ποιος βγαίνει καταρτισμένος από εκεί μέσα να είναι χρήσιμο στην κοινωνία. Είτε έχει χαρτί είτε δεν έχει. Ο ανταγωνισμός, αν κάποιος είναι ικανός, δεν του ψάχνει στο διπλωμάτιο όταν έρχεται να σου κάνει κάτι, κοιτάζει αν είναι αποτελεσματικός ή σωστός. Και αυτό είναι στο χέρι μας, και ο κύριος Άνθης τώρα προκειμένου, αν αυτά θα λειτουργήσουν και πώς λειτουργούν. Γιατί πολλές φορές κατ' επίφαση κάνουμε επιτροπές, βάζουμε εκπροσώπους και δεν λειτουργούν όλα αυτά τα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, από Κεφαλονιά ο Ματζουράτος. Ναι, ο κύριος Ματζουράτος. Σας ακούμε. Δεν είχα διάθεση να μιλήσω, αλλά ο κύριος Περιφερειάρχης έβαλε ένα θέμα το οποίο νομίζω ότι, πώς να το πω, είναι προκλητικό. Αν θεωρείτε, κύριε Περιφερειάρχη, ότι οι απολύσεις των εκπαιδευτικών στα ΕΠΑΛ έγιναν επειδή έκανε όποιος ήθελε μάθημα και όποιος δεν ήθελε δεν έκανε μάθημα, τότε αυτό πραγματικά είναι μία είδηση. Εμείς πραγματικά σας υποσχόμαστε ότι θα τη βγάλουμε αυτή την είδηση, να ενημερωθεί ο κόσμος για να μάθει γιατί απολύθηκαν οι εκπαιδευτικοί στα ΕΠΑΛ. Δεν ξέρω αν επιμένετε σε αυτό. Όλα αυτά εσείς, αλλά η αλήθεια δεν σας άρεσε ποτέ. Άρα είναι αλήθεια δηλαδή αυτό. Εντάξει. Μην διακόπτετε, κύριε Περιφερειάρχα. Συνεχίστε, κύριε Ματζουράτο. Λοιπόν, ακούστε, ο κύριος Περιφερειάρχης με αυτή την τοποθέτηση συντάσσεται υπέρ των απολύσεων που έγιναν στους εκπαιδευτικούς στα ΕΠΑΛ, 2.500 εκπαιδευτικών ειδικοτήτων, οι οποίοι σήμερα έχουν, παρότι αυτή τη στιγμή είναι σε διαθεσιμότητα, έχουν αφήσει περίπου τις 15.000 μαθητές. Μην διακόπτετε. Κύριε Ματζουράτο, συνεχίστε. Τώρα, κύριε Περιφερειάρχη, εγώ σας δίνω το δικαίωμα πραγματικά να ανακαλέσετε. Εάν επιμένετε σε αυτή τη γνώμη που είπατε, έχετε όλη την ευθύνη αυτού που λέτε. Μπορώ να πω ότι ήταν μια παρεκτροπή της θεσμής. Αλλά αν επιμένετε μάλιστα με αυτόν τον τρόπο, πραγματικά αυτό θα, πώς να το πω, θα αξιοποιηθεί από την πλευρά τη δική μας για να πιστεί και ο κόσμος με ποιος έχει να κάνει. Είναι προκλητικό αυτό που λέτε. Κύριε Ματζουράτε, επιτρέψατε μου. Κύριε συνεχίστε, κύριε Ματζουράτο, συνεχίστε το θέση. Όχι να συνεχίσει τώρα. Τελείωσε, τοποθετήθηκε. Κύριε Πρόεδρε, έχω το λόγο. Δεν έχετε το λόγο, γιατί δεν τελείωσα. Δεν τελείωσε. Αν ακόμα, κύριε Αντιπρόεδρος. Αν νιώθετε ακόμα, κύριε Αντιπρόεδρος, καταργήστε το λόγο. Αλλά έχουμε άλλο Μη διακόπτετε. Συνεχίστε, κύριε Ματζουράτο. Λοιπόν, το προσπερνάω αυτό με τον κύριο Περιφερειάρχη, δεν το προσπερνάω καθόλου. Είναι μια τοποθέτηση, πολιτική τοποθέτηση που έχει την ευθύνη της. Από εκεί και πέρα, εμείς ποτέ δεν είμαστε υπέρ της κατάρτισης
με την έννοια που το βάζετε εσείς. Διότι εδώ προσπαθείτε και βεβαίως η Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ προσπαθείτε να αντικαταστήσετε την εκπαίδευση από την κατάρτιση με γνώσεις μιας χρήσης. Διότι εδώ υπάρχει στρατηγική στόχευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση να αλλάξουν πάρα πολλές φορές επαγγέλματα ή να αλλάξει πάρα πολλές φορές επαγγέλματα η αυριανή βάρδια της εργατικής τάξης για τον απλούστατο λόγο ότι πρέπει να υπηρετήσει την κερδοφορία του κεφαλαίου και όπου αυτή παρουσιάζει κέρδη. Γι' αυτό έχουν φτιαχτεί τα ΙΕΚ, τα ΚΕΚ και γι' αυτό και η τοπική διοίκηση έχει αναλάβει αυτή την ευθύνη. Που σημαίνει ότι έχετε και εσείς αυτή την ευθύνη, μεγάλη ευθύνη. Και είναι χρόνια βέβαια το πρόβλημα αυτό. Είναι απορίας άξιο πραγματικά να υπάρξει κάποια στιγμή ένας απολογισμός τι έχουν κάνει όλες αυτές οι καταρτήσεις. Αλλά και αυτό το προσπερνάω αυτή τη στιγμή. Εμείς είμαστε υπέρ ενός άλλου συστήματος εκπαίδευσης, η οποία βεβαίως θα έχει το διακύβευμά της θα ανταποκρίνεται σε μια άλλη οικονομία, σε μια λαϊκή οικονομία, που πραγματικά εκεί τα παιδιά θα τελειώνουν το σχολείο, την δευτεροβάθμια εκπαίδευση, γιατί χωρίς τη δευτεροβάθμια εκπαίδευση κανένα παιδί δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτό που λέμε στη γενική παιδεία και στα αγαθά που έχει αυτή η γενική παιδεία. Δεν θα βγαίνει δηλαδή από τα 14 του στη μαθητεία και δεν θα αντιμετωπίζεται σαν μια φτηνή, σαν ένας φτηνός εργατικός χυλός. Από εκεί και πέρα εμείς θεωρούμε ότι όλες αυτές οι καταρτήσεις το μόνο που θέλουν να κάνουν είναι πραγματικά να υπηρετήσουν την κερδοφορία του κεφαλαίου σε συνθήκες κρίσης, που σημαίνει ότι πραγματικά η μαθητεία και γενικότερα όλες αυτές οι καταρτήσεις θα προσφέρουν φτηνό εργατικό δυναμικό στις επιχειρήσεις. Με αυτή την έννοια είμαστε αντίθετοι, είμαστε υπέρ των μεταδευτεροβάθμιων επαγγελματικών σχολών που δίνουν συγκεκριμένα επαγγελματικά δικαιώματα. Θα πρέπει να με ευχαριστήσει ο κ. Ματζουράτος, γιατί ενώ δεν ήθελε να μιλήσει, πήρε φόρα να μιλήσει. Κατάλαβε. Λοιπόν, εγώ. Εντάξει, εγώ αναφέρομαι γιατί συμπαθώ όλους τους κλάδους που διδάσκανε, τουλάχιστον ήδη ήταν κομμότρες, υδραυλικοί, πλακάδες, αυτά κάνανε εκπαίδευση, πήγαιναν, δεν πήγαιναν. Αν δεν δούμε και τα στραβά και ενοχλείστε τόσο πολύ, αν κάνει κάποιος κάποια κριτική και όλα καλά και ωραία, φτάνουμε εδώ που φτάνουμε, εντάξει. Ωραία, νομίζω ότι. Μα εσείς είπατε και δικαιολογήσατε τις απολύσεις που ανέφερα εγώ. Μα έτσι φάνηκε τώρα. Με συγχωρείτε τώρα δηλαδή. Άλλο να θίξει τα κακά του ενός συστήματος, αλλά δημιούργημα δικό σας είναι. Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, ένα λεπτό, γιατί εδώ πέρα ποτέ καμία απόλυση, κύριε Γουλή, κύριε Περιφερειάρχα, ένα λεπτό, γιατί δημιουργείται μια παρεξήγηση. Κύριε Πρόεδρε, ακούστε με. Καταρχήν δεν είναι κατάκτηση επαγγελματική εκπαίδευση όπως λειτουργήσε στην Ελλάδα. Δεν ήταν κατάκτηση. Έτσι με συγχωρείτε. Οι τελευταίοι ηλεκτρολόγοι και οι τελευταίοι υδραυλικοί που βγήκαν από την ΑΕΜ, από εκείνη την πάλε ποτέ τη σχολή Καποδίστρια. Ουδέποτε ξανά με ηλεκτρολόγο και υδραυλικό σε αυτή την έρημη τη χώρα. Λοιπόν, δεν ήταν κατάκτηση. Έπρεπε πάση θυσία να μπει σε σωστές βάσεις η τεχνική εκπαίδευση. Ότι είχαν εξοπλισμούς, ότι είχαν πέσει λεφτά, αλλά αποτέλεσμα δεν υπήρχε και για κάποιο λόγο. Τώρα αυτό είναι προς διερεύνηση. Εννοείται ότι δεν είμαι υπέρ των απολύσεων, ας πούμε, και οι άνθρωποι να μείνουν χωρίς δουλειά. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να μπει και χέρι σε μια κατάσταση η οποία δεν έχει ουσία. Τώρα, για το συγκεκριμένο. Οι μόνες σχολείς που λειτουργήσαν, και κύριε Γουλή σας το λέω, γιατί είχα ένα υπέρμετρο ενδιαφέρον, ήταν οι σχολές μαθητείας του ΟΑΕΔ. Αυτές έβγαναν φουρναρέους, έβγαναν ζαχαροπλάστες και εκεί έβαζαν μέσω τα παιδιά να πάνε. Γιατί εκεί μάθαιναν. Και ήταν και επάγγελμα. Λοιπόν, και έκαναν ένα επάγγελμα. Οι υπόλοιποι, τι τελείωσες παιδί μου, στα ΕΠΑΛ πας ηλεκτρολόγος. Μπρίζα ξέρεις να βάλεις? Όχι, δεν ξέρω ούτε ποια είναι η μπρίζα. Εδώ ήταν φοβερή περίπτωση. Μη λες τέτοιες αλήθειες, θα έχουμε πρόβλημα. Λοιπόν, τώρα σε αυτή τη φάση είναι αλήθεια ότι εμείς σαν περιφέρεια δεν έχουμε αρνητικά. Είμαστε η τελευταία περιφέρεια. Θα συγκαταλέξουμε και τον κύριο Άρχη στην επιχειρηματολογία. Γιατί ο Περιφερειάρχης δεν ήθελε ο άνθρωπος, και πολύ σωστά, και με δική μου παρότριση, δεν ήθελε πολύ σωστά να αναλάβουμε. Αυτό είναι θέμα του Υπουργείου Παιδείας και της εθνικής στρατηγικής πολιτικής που πρέπει να ακολουθείται από το κράτος.
Και οφείλει να το διορθώσει. Και αυτή ήταν η τοποθέτησή του και είμαστε η τελευταία περιφέρεια. Αύριο λοιπόν με παίρνουν τηλέφωνο οι εκπαιδευτικοί. Να μην έχουμε να προτείνουμε κάτι. Μισό λεπτό. Ευχαριστώ πολύ κύριε Μιλωνά, έχετε το λόγο. Δεν νομίζω, το θέμα ήταν απλό, αλλά πλατιάσαμε στη γενική πολιτική επάνω στο θέμα της παιδείας, στο σύνολό της. Εδώ υπάρχει ένα συγκεκριμένο θέμα, τροποποίηση, αλλαγή, αντικατάσταση ενός μέλου. Αν είναι να μιλήσουμε την παιδεία, μιλάμε. Ναι, για ποια παιδεία μιλάμε, αλήθεια? Για ποια παιδεία? Είναι άλλο θέμα. Δεν είναι θέμα στο επόμενο Περιφερειακό Συμβούλιο, το βάζουμε. Όμως, εδώ ήταν συγκεκριμένα. Αντικατάσταση ενός μέλου. Επ' αυτού συμφωνώ. Άρα λοιπόν πάμε στην ψηφοφορία κατά πλειοψηφία. Ποιοι είναι κατά και ποιοι είναι υπέρ. Υπέρ. Να γίνει η αντικατάσταση, ονομαστική, να τα πω τα ονόματα, τα λέω για τα πρακτικά, μην ψαχνόμαστε. Μιλιώτης, μιλάω από τη Κέρκυρα πάλι από την αρχή. Μιλιώτης, Καρίδης Δημήτρης, Αμαλία Μακρύ, Δήμητρα μου λέει. Καταβάτη Μαρία, Λούβρου, Μόσκου, Άνθης, Γιαννακούρης, Κλουδάς, Πουλιέζος, Καρίδης Γεώργιος, κατά, Γουλής Θεόδωρος, στη Λευκάδα, υπέρ οι συνάδελφοι, κυρία Καβαδά, ο κύριος Μαλακάσης, βλέπω άλλον. Βλέπω και τον κύριο Σκληρό στο βάθος. Όχι, δεν βλέπω εγώ. Λοιπόν, και ο κύριος Μαλακάσης, την Κεφαλονιά, βάλει μια φωτογραφία. Στην Κεφαλονιά, ο κύριος Μαντζουράτος. Κύριε Πρόεδρε, το όχι δεν έχει σχέση με το πρόσωπο προφανώς που προτείνεται. Είναι μια θέση γενικά πολιτική. Κατάλαβα, σύμφωνα με την τοποθέτηση του κυρίου και του επικεφαλής. Η κυρία Γρουζή, ναι. Στην Ζάκυνθο, ο κύριος Μπάστας, ναι. Τον βλέπω εγώ τον κύριο Μπάστα, είμαι σίγουρος. Ο κύριος Πορδιάτης, όχι. Η κυρία Λαχανιώτη, όχι. Ο κύριος Τσιριγώτης, ναι. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Ο κύριος Τσιριγώτης... μου λίγο, κυρία Διευθυντή. Ο κύριος Τσιριγώτης, ναι. Αλλά δεν είδα όμως εγώ τους Κεγκυρέους, αυτούς που αναφέρατε. Να γυρίσει η κάμερα. Έχεις δίκιο. Σωστά, παρακαλώ πολύ το κάμεραμαν, το διευθυντή αρχίνα από το Προεδρείο. Για πάμε λοιπόν. Σωστό, Κώστα μου, σωστό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αμαλία, ευχαριστώ. Χαιρετίσματα. Συνέχισε το λέω ακόμα. Δεν πάει, κάμε λίγο έτσι κύριε Κλουδά. Εκεί. Για και από την άλλη πάντα τώρα. Από την άλλη μεριά να φαίνεσαι. Έχει δίκιο. Σωστά, Κώστα μου. Κύριος Καρίδης. Κύριε Μιλιώτη, δεν αμφισβητώ αυτά που λέτε. Το ξέρω. Αλλά δεν θέλω να αμφισβητείτε και αυτά που λένε. Ναι, μεμονωμένα διαφορετικά τώρα. Μην μένουμε σε αυτά τα πράγματα τώρα. Δεν είναι κάτι συγκεκριμένο και... Κύριε Μιλιώτη, δεν είδατε τον κύριο Μαγιά, δεν είδατε. Μην. Η κάμερα να κάνει έτσι να δει και τον κύριο Μαγιά. Ευχαριστώ πολύ. Νομίζω ότι έχουμε ένα μόνο θέμα, δύο θέματα. Πάμε στην επικύρωση πρακτικών 19ης, 20ης, 21ης και 22ης συνεδρίας του Περιφερειακού Συμβουλίου. Μην βιάζετε, έχουμε κι άλλο ένα θέμα. Μισό. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Έχουν σταλεί τα πρακτικά της 19ης, 20ης, 21ης και 22ης του 13. Ναι. Κινηστικά να ρωτήσω κάτι. Έχει αλλάξει αυτός ο οποίος έχει αναλάβει την επεξεργασία των πρακτικών? Είναι μια εταιρεία στη Θεσσαλονίκη. Πού είναι αυτή? Διότι είχα επισημάνει κάποια λάθη εγώ, αλλά ήταν παλαιότερα. Σε πρακτικά παλαιότερα. Έχει αλλάξει. Όχι. Έχουμε αλλάξει. Στέλνουμε σε CD, τα κάνει στην Αθήνα μια εταιρεία. Εντάξει. Πώς λέγεται η εταιρεία, πώς λέγεται? Διοδοτικός διαγωνισμός. Ναι. Γι' αυτό λέω, μας έχουν ενημερώσει από εκεί για τα πρακτικά, προς ενημέρωση όλων, ότι επειδή δεν ξέρουν τα πρόσωπα, δεν μπορούν να γράψουν ποιος είπε αυτό. Και γράφει μέλος του, το αποτέλεσμα να μην έχει αξία. Λοιπόν, εγκρίνονται κατά πλειοψηφία με τη λευκή ψήφο του κυρίου Γουλή, τη λευκή του κυρίου Πουλιέζου, τη λευκή του κυρίου Μαντζουράτου, του κυρίου Κορφιάτη και της κυρίας Λαχανιώτη. Ευχαριστώ πολύ, κατά πλειοψηφία. Ολοκληρώθηκε τη ημερήσια διάταξη. Μένει το ένα εκτός ημερήσιας που έχουμε εγκρίνει το σώμα, κύριε Γουλή,
για την έκδοση του ψηφίσματος για την στήριξη των συνδικαλιστών. Θα του εξηγηθεί ο συνάδελφος ο Ματζουράτος, ο οποίος είναι από αυτούς που ανακρίνονται. Ναι. Κύριε Ματζουράτο, παρακαλώ πολύ, το ιστορικό το ξέρουμε. Ωραία, διαβάσω μόνο το ψήφισμα. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, λοιπόν, το Περιφερειακό Συμβούλιο καταγγέλει την πρωτοφανή τρομοκρατική δίωξη ενάντια σε 15 τουλάχιστον συνδικαλιστικά στελέχη στην Κεφαλονιά. Οι διωκόμενοι υπερασπίστηκαν το αυτονόητο δικαίωμα των εργαζομένων να τιμούν απεργιακά την Πρωτομαγιά, να διεκδικούν ασφαλείς, σύγχρονες, φθηνές, τακτικές ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες για το λαό, να παλεύουν για μια καλύτερη ζωή. Κάθε 1η Μάη σε όλες τις χώρες, σε όλα τα λιμάνια, σε όλους τους τόπους δουλειάς παγώνει κάθε δραστηριότητα σαν απάντηση στη βάρβαρη πολιτική του κεφαλαίου και των κυβερνήσεών του. Την 1η Μάη τιμάμε τους νεκρούς και διωγμένους εργατικής τάξης παγκόσμια που θυσιάστηκαν για τα δικαιώματα του λαού. Αυτό έγινε την Πρωτομαγιά του 2013 σε όλη την επικράτεια και φυσικά αυτό ήταν το καθήκον για τα συνδικάτα και στην Κεφαλονιά, στη γη των ριοσπαστών. Θεωρούμε ότι οι διώξεις αυτές δεν ανοίγουν τυχαία τώρα. Η αντιλαϊκή πολιτική πάει χέρι-χέρι με την καταστολή και τον αυταρχισμό. Η τάξη των εφοπλιστών, των τραπεζιτών και των βιομηχάνων θωρακίζεται νομοθετικά με τους τρομονόμους στα πειθαρχικά δίκαια της επιστρατεύσης απεργών ενάντια στο λαϊκό κίνημα. Στην κατεύθυνση αυτή, σε όλη τη χώρα η κυβέρνηση επιβάλλει το δόγμα του νόμου και τάξη την ίδια ώρα που εντείνονται τα αντιλαϊκά μέτρα, η φορολιστία, η ανεργία, η απολύσεις, η ιδιωτικοποίηση σε υγεία, παιδεία, οι πόλεις της δημόσιας και δημοτικής περιουσίας και έρχονται πληστηριασμοί λαϊκών κατοικιών. Οι εφοπλιστές, οι υποτιθέμενοι υπέρμαχοι της πραγματοποίησης των δρομολογίων έχουν αφήσει την Κεφαλονιά και την Ιθάκη σε συγκοινωνιακό μεσαίωνα. Η κυβέρνηση δίνει μέσα από τη δίωξη αυτή το στίγμα των δικών της προθέσεων, να τροφοδοτήσει δηλαδή και άλλο την εφοπλιστική ασυδοσία. Το Περιφερειακό Συμβούλιο απαιτεί να σταματήσει τώρα η διαδικασία της δίωξης και να απαλλαγούν αμέσως όλοι οι διωκόμενοι. Απαιτεί επίσης δημόσιες, φθηνές, επαρκείς και απρόσκοπτες ακτοπλοϊκές συγκοινωνίες. Ναι, κατεγράφει έτσι όπως ανακοινώθηκε από τον κύριο Ματζουράτο η πρόταση ψηφίσματος. Ο κύριος Άνθης θέλει να πείτε κάτι, κύριε Άνθη. Είναι κατηγορούμενοι. Είσαστε κατηγορούμενοι, κύριε Ματζουράτο. Κοιτάξτε, κύριε Άνθη, έχει διαταχθεί σχετική εισαγγελική έρευνα και είναι στο επίπεδο της προανάκρισης. Αυτό έγινε αυτεπάγγελτα, κύριε Ματζουράτο? Για παραβίαση των κοινωνιών αυτεπάγγελτα έγινε? Δεν έχουν απαγγελθεί ακόμα κατηγορίες. Απλά μας καλούνε να δώσουμε κατάθεση για αυτό το λόγο. Ναι, γιατί ότι δεν εκτέλεσε το δρομολόγιο εκείνη την ημέρα το πλοίο. Πράγματι, εμείς περιφρουρούσαμε το δικαίωμα στην απεργία και το δικαίωμα να γιορτάσουμε την Πρωτομαγιά όπως πραγματικά κάνουν όλα τα συνδικάτα σε όλο τον κόσμο και στη χώρα μας και στην Ελλάδα. Ωραία. Ο κύριος Καρίδης Γεώργιος. Κύριε Καρίδη, έχετε το λόγο. Θέλω να πω το εξής. Καταρχήν δεν έχει ασκηθεί δίωξη, από ό,τι άκουσα είναι προκαταρτική η διαδικασία, επομένως δεν έχει ασκηθεί ακόμα δίωξη. Μπορεί να ασκηθεί όμως. Είχε προκύψει ανάλογο θέμα πριν ένα μήνα περίπου, με ένα αίτημα της κυρίας Λαχανιώτη για τη δίωξη ενός δημοσιογράφου, ο οποίος είχε δημοσιεύσει κάποια άρθρα στο διαδίκτυο για τη Χρυσή Αυγή και είχε ζητήσει μια απόφαση συμπαράστασης του Περιφερειακού μας Συμβουλίου. Και μετά από διαλογική συζήτηση είχαμε καταλήξει το εξής, επειδή το είχα προτείνει εγώ, μπορώ να το επαναλάβω, βέβαια όπως έχει το ψήφισμα, το σχέδιο ψηφίσματος δεν μπορεί να εγκριθεί, διότι επισέρχεται σε λεπτομέρειες αλότριες με το περιεχόμενο αυτού που συζητάμε, καταλογίζει πολιτικές ευθύνες, ούτε μπορούμε εμείς σαν Περιφερειακό Συμβούλιο να παρανεύουμε ομά στο έργο της ανεξάρτητης δικαιοσύνης, λέγοντας να αποσυρθούν οι κατηγορίες και να αθωωωθούν. Δεν μπορούμε να αποδείξουμε εμείς τέτοια πράγματα. Το μόνο που μπορώ να πω εγώ, όπως είχαμε πει ανάλογα και στην προηγούμενη περίπτωση της κυρίας Λαχανιώτη, είναι το Περιφερειακό Συμβούλιο Ιωνίων Νήσων για ακόμα μια φορά διατυπώνει τη θέση του ότι είναι εναντίον της ποινικής δίωξης του ελεύθερου φρονήματος και της ελεύθερης έκφρασης οποιοδήποτε πολίτη το εκφράζει. Αυτό ναι. Δηλαδή να μην ποινικοποιείται η διατύπωση
της ελεύθερης έκφρασης, του συνδικαλισμού, της ελεύθερης διατύπωσης απόψεων. Αυτό μέχρι και τώρα στα επιμέρους πραγματικά στοιχεία κάθε περιστατικού δεν είμαστε δικαστήριο εμείς για να επισέλθουμε. Εάν θέλετε, δηλαδή, εγώ δηλαδή, γιατί μιλάω για τον εαυτό μου, μπορώ να διατυπώσω μια τέτοια πρόταση σαν ψήφισμα, αν είναι επαρκές για τον συνάδελφο τον κύριο Ματζουράτο, πολύ ευχαρίστως εγώ μπορώ αυτό το πράγμα να το πω. Πέραν αυτού όμως όχι. Καρύδη, αν καταλάβατε, κύριε Περιφερειάρχη. Δηλαδή η εντύπωση που αποκομίζω είναι ότι επί η αστυνομία να τους εμποδίσει να εκφράσουν τα πολιτικά τους αισθήματα. Δεν ξέρω τι έγινε, δεν παίρνω θέση. Εγώ λέω το εξής, με αφορμή αυτό το αίτημα που προβάλλει ο κύριος Ματζουράτος, το οποίο δεν μπορούμε να το κρίνουμε αν συνέβη ακριβώς έτσι ή πως διαφορετικά. Με αφορμή όμως αυτό, εμείς διατυπώνουμε την πάγια άποψη του Περιφερειακού Συμβουλίου ότι είναι κατά της ποινικοποίησης, της ελεύθερης έκφρασης, της διατύπωσης της άποψης και της νόμιμης συνδικαλιστικής δράσης. Ναι, εννοείται. Εάν αυτό το πράγμα αρκεί, εγώ μπορώ να το πω. Κύριε Πρόεδρε, κοιτάξτε. Κύριε Γουλή. Λοιπόν, εντάξει, όντως ο κ. Γιώργος Καρύδης έβαλε την ίδια θέση που είχε προτείνει και στην άλλη περίπτωση που είχε προτείνει επίσης και η Λαχανιώτη. Όμως κοιτάξτε να δείτε τώρα. Σε ορισμένα πράγματα, ιδιαίτερα με την εξέλιξη των πραγμάτων, πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Όχι για τίποτα άλλο, μην κοροϊδεύουμε για τους εαυτούς μας. Δεν υπάρχει ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Πρώτα απ' όλα για τον εξής λόγο. Γιατί τους νόμους με τους οποίους λειτουργεί και υποχρεούνται να λειτουργήσει η δικαιοσύνη, τους φτιάχνει ένας συγκεκριμένος κάθε φορά πολιτικός σχετισμός στο Κοινοβούλιο. Άρα η δικαιοσύνη καθοδηγείται γεωλεκτικά από τους νόμους του Κοινοβουλίου και της εκάστοτε πλειοψηφίας. Αυτό θα συνέβαινε και σε μια σοσιαλιστική κοινωνία. Σωστό. Αυτό θα έλεγα τώρα. Το επόμενο που θα έλεγα, κύριε Καρύδη Γιώργο, είναι αυτό. Ότι οι όποιοι νόμοι δημιουργούνται ανάλογα με τους κοινωνικούς και πολιτικούς συσχετισμούς. Έτσι, οπότε λοιπόν μην λέτε εδώ για ανεξάρτητη δικαιοσύνη, δεν υπάρχει ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Χωρίς για το πώς διαπαιδαγούνται οι δικαστές, πώς τρομοκρατούνται κτλ. Καθόλου. Η πραγματικότητα και μη χαρακτηρίζει την πραγματικότητα επικίνδυνη. Λοιπόν, χιλιάδες οι πολίτες μας ζουν τις διώξεις, όχι τις διώξεις και τις καταδίκες ακόμα, από δικαστήρια σκοπιμότητας, που είναι σκοπιμότητας όχι η σύνθεση του δικαστηρίου που παίρνει την απόφαση, αλλά η ίδια η πολιτική καθοδήγηση που ασκείται και η ιδεολογική στους συγκεκριμένους δικαστές. Και να μην σας πω και κάτι άλλο, είναι πολιτική της κυβέρνησης τώρα. Τώρα πια έχει γίνει, όχι τώρα, από χρόνια είναι, των κυβερνήσεων. Βλέπε αγροτοδικεία, χιλιάδες, 7.000 αγρότες έχουν ζητήσει σε δίκηση περιφερειάρχα, που κάνετε πως δεν ξέρετε. Χιλιάδες μαθητές έχουν συρθεί, είναι αυτεργάτες τόσες φορές, επιστρατευτεί. Τελευταία έχουν βαλθεί στο στόβαστρο όλοι οι συνδικαλιστές του ταξικού συνδικάτου μετάλλου στο πέραμα του Πειραιά, επειδή έχουν μπει καρφί στα μάτια της εργοδοσίας, γι' αυτό έγινε και η πίεση από τη Χρυσή Αυγή εναντίον τους, αφού αποκαλύφθηκε και απολογείται και έχει συλληφθεί εργολάβος της ζώνης του περάματος που συμμετείχε στη συμμορία των Χρυσαυγητών που χτύπησαν τους συνδικαλιστές του ΠΑΜΕ και τα μέλη του ΚΚΕ, και μου λέτε μετά ότι είναι επικίνδυνα αυτά που επικίνδυνα αυτά που κάνει η κυβέρνησή σας και επικίνδυνα αυτά που κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση με τη θεωρία των δύο άκρων που την έχει αναγάγει σε επίσημη πολιτική. Οπότε λοιπόν τώρα δεν μπορούμε να πάμε εδώ με χαμηλούς τόνους και τα λοιπά. Εδώ έχετε καταδίκη συνεχώς μέρα με τη μέρα από δικαστήρια. Είδα να εναντιωθείς καθαρά και στεναρά σε αυτή την απαράδεκτη πολιτική δίωξης της πολιτικής, της συνδικαλιστικής, της συναδελφικής δράσης και δεν κατάλαβα δηλαδή, είναι παράνομο να αγωνίζεται ένα τμήμα του λαού να αλλάξουν νόμοι, να καταργηθούν νόμοι. Από έτσι θα είχαμε μείνει στην εποχή του, πώς το λένε, της τουρκοκρατίας, άμα ο ελληνικός λαός δεν αγωνιζόταν κόντρα στους εκάστοτε νόμους. Τώρα πάει να ποινικοποιήσει δηλαδή η κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση κάθε πολιτική και συνδικαλιστική δράση αντίθετη με τα ιδεώδη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα ιδεώδη του έσχους, της φτώχειας, της πείνας, του θανάτου από την πολιτική της. Και εμείς θα συνεμορφούμε, θα κάθε φορά πως θα τις υποδείξεις
της εκάστοτε κυβέρνησης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιας λυκοσυμμαχίας των μονοπωλίων. Οπότε εμείς επιμένουμε σε αυτό το ψήφισμα. Ωραία. Κύριε Πρόεδρε, εσείς να πάτε να δώσετε εξηγήσεις στον κόσμο για τις ανθρώπινες ζωές που χάνονται από τη μήνα και τη φτώχεια που η κυβέρνησή σας και η Ευρωπαϊκή Ένωσή σας έχει οδηγήσει με ερώτημα του ελληνικού λαού. Ακούστε τώρα. Να πάνε να δώσουν εξηγήσεις. Τα σοσιαλιστικά καθεστώτα κατά χιλιάδες το θέλανε κάθε μέρα. Αφήστε τώρα τον χιδαίο αντικομουνισμό. Το χιδαίο αντικομουνισμό αφήστε τον. Όταν δυσκολεύεστε κάνετε αντικομουνισμό. Μα κοίταξε, όταν λείπει και ο ρεαλισμός στην πραγματικότητα και λέτε ότι δεν είναι ανεξάρτητη δικαιοσύνη, άλλη μονό μας. Δηλαδή τι αφήσατε, το κοινοβούλιο όχι, οι νόμοι όχι, η δικαιοσύνη όχι, τότε τι κάνουμε δηλαδή. Κύριε Πρόεδρε, λοιπόν, ακούστε, αυτή η τοποθέτησή μου δεν αφορά τον κύριο Περιφερειάρχη, γιατί με την τελευταία του τοποθέτηση έδωσε πραγματικά το στίγμα του. Αφορά όμως κυρίως τον κύριο Καρύδη, ο οποίος πιστεύω ότι κάνει μια προσπάθεια, πώς να το πω, να υπερασπίσει ως ένα βαθμό, με ένα νομικίστικο τρόπο, ας πούμε, το δικαίωμα γενικά του να παλεύει ο άλλος για μια καλύτερη ζωή. Ωστόσο, θέλω να υπενθυμίσω τον κύριο Καρύδη, ο οποίος παραπέμπει γενικά στην αρχή της ανεξάρτητης δικαιοσύνης, αλλά και στο γεγονός ότι δεν ξέρει τι έγινε εκείνη την ημέρα, να του πω ότι, δεν ξέρω αν το άκουσε, ότι ήταν 1η Μάη και ο εφοπλιστής ο μοναδικός στη χώρα, γιατί δεν ξεκίνησε άλλο καράβι, ήθελε να κάνει το δρομολόγιο το συγκεκριμένο, μέχρι που σήκωσε απεργούς με τον καταπέλτη και τους τουμπάρισε μέσα στο πλοίο, μπροστά στα μάτια των λιμενικών. Εγώ ρωτάω, κύριε Καρύδη, και ας μην ξέρετε τα γεγονότα, θα υπερασπίσει η εργατική τάξη το δικαίωμα η Πρωτομαγιά να είναι απεργία, ναι ή όχι? Έτσι μπαίνει το θέμα. Ανεξάρτητα από τα γεγονότα. Να γράψουμε κάτω γι' αυτό βεβαίως ότι η 1η Μάη είναι γιορτή των εργαζομένων και για την αγώνα και την δικαιοσύνη κλπ. Δεν είναι να το γράψουμε αυτό, το λέω αυτό γιατί είπατε, το λέω αυτό, συγγνώμη αν θέλετε, το λέω αυτό γιατί είπατε δεν ξέρετε τα γεγονότα. Το γεγονός ήταν αυτό και μόνο αυτό. Ένα. Δεύτερον, λέτε ότι εδώ η δικαιοσύνη είναι ανεξάρτητη. Να το δεχτώ εγώ ότι είναι ανεξάρτητη αυτή η δικαιοσύνη. Είναι δυνατόν, κύριε Καρύδη, εγώ προσωπικά στα 20 χρόνια εμπλοκής μου στα κοινά να διώκω με τα 21? Είναι ανεξαρτησία αυτή? Μόλις τέλειωσε η προηγούμενη δίωξη αρχίζει η καινούρια. Όχι μόνο εγώ και άλλοι συνάδελφοι. Αυτό είναι ανεξαρτησία? Η συνδικαλιστική δράση είναι ανεξαρτησία? Και να σας πω, ξέρουν ότι εμείς δεν φοβόμαστε. Γιατί το κάνουν? Για να τρομοκρατήσουν τον κόσμο. Θυμηθείτε μου, σε λίγες μέρες θα σκάσει κι άλλη δίωξη στην Κεφαλονιά. Κι άλλων συνδικαλιστικών στελεχών. Τι θα γίνει, θα πάμε έτσι δηλαδή? Και εσείς θα ψάχνετε για τα γεγονότα. Εμείς είχαμε την πολιτική ουσία να καταλάβουμε. Μισό. Κύριε Κακαρίδη, ναι. Για ανοίξτε το λίγο. Κύριε Πρόεδρε, μια κουβέντα μόνο, μία. Καρίδη, σας ακούμε. Το μικρόφωνο σας λίγο. Θέλω να πω το εξής. Εγώ, όταν λέω ανεξάρτητη δικαιοσύνη, δεν εννοώ ότι η δικαιοσύνη, η εκάστοτε, λειτουργεί και απονέμει δίκαιο ερήμη της κοινωνίας και του σχετισμού των κοινωνικών δυνάμεων και των νόμων που έχουν θεσπιστεί. Φυσικά, σε ένα καθεστώς όπως ζούμε τώρα, η νομοθεσία ψηφίζεται στη Βουλή από τον υπάρχοντα συσχετισμό δύναμης μιας αστικής δημοκρατίας. Φυσικά, αν είμαστε σε σοσιαλιστικό καθεστώς, θα υπήρξε άλλος συσχετισμός δύναμης. Τα νομοθετικά όργανα του κοινωνικού σχηματισμού, δεν ξέρω ποια θα ήταν, θα ψήφιζαν κάποιους άλλους νόμους και η δικαιοσύνη εκεί θα είχε υποχρέωση να εφαρμόσει εκείνους τους νόμους. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι η δικαιοσύνη είναι εξαρτημένη είτε στο ένα καθεστώς είτε στο άλλο. Εξαρτημένη δικαιοσύνη θα πει το εξής, ότι στο σημερινό κοινωνικό καθεστώς που έχουμε με αυτούς τους νόμους που είναι ψηφισμένοι, παίρνει κάποιος
τηλέφωνο ή δίνει εντολή ή διατάσσει το δικαστή και του λέει: κοίταξε να δεις, θα διώξεις αυτούς διότι είναι αντίθετοι στην πολιτική μου. Δηλαδή αυτό θα πει εξαρτημένη δικαιοσύνη, ότι γίνεται παρέμβαση στο έργο της δικαιοσύνης από την πολιτική εξουσία, πράγμα το οποίο εγώ δεν πιστεύω ότι έγινε στην προηγουμένη περίπτωση, εκτός και αν έχετε κάποια στοιχεία άλλα. Το ότι διώκονται κάποιοι εργαζόμενοι ή συνδικαλιστές δεν νομίζω ότι είναι προϊόν παρέμβασης πολιτικής στη δικαιοσύνη να ενεργήσει κατά αυτόν τον τρόπο. Πιστεύω ότι αυτοί εφαρμόζουν τον νόμο, οι εισαγγελείς ή οι δικαστές, με βάση το θεσμικό πλαίσιο που υπάρχει, όπως γίνεται σε χιλιάδες περιπτώσεις καθημερινά. Και να ξέρετε, σίγουρα έχουν διωχτεί πολλοί συνδικαλιστές και σε πολλές περιπτώσεις, αλλά η ίδια η ανεξάρτητη δικαιοσύνη είναι τελικά που τους αθωώνει. Γιατί τις περισσότερες φορές έχουμε αθώσεις. Εκεί γιατί δεν είναι εξαρτημένη δικαιοσύνη. Αν ήταν η κατευθυνόμενη δικαιοσύνη, θα τους καταδίκαζε. Δεν τους καταδικάζει όμως, τους αθωώνει. Γιατί υπάρχει μια διαδικασία μέχρι να φτάσει στο τέλος. Σας είπα κύριε Καρίδη, το αυτό είναι η δικαιοσύνη. Θέλετε να κάνουμε ένα σχέδιο ψηφίσματος, όπως και την προηγούμενη φορά, και να λέμε με αφορμή τη δίωξη αυτών των συνδικαλιστών που συνέβη την Πρωτομαγιά του 2013, εκεί το Περιφερειακό Συμβούλιο διατυπώνει την άποψη ότι πρέπει να μην ποινικοποιείται η ελεύθερη έκφραση και ο συνδικαλισμός ο νόμος. Αυτό ναι. Αλλά τώρα εγώ να μπω σαν Περιφερειακό Συμβούλιο και να απαιτήσω από τη δικαιοσύνη να αθωώσει, να απαλλάξει ή να καταδικάσει ή να επιβάλλει 5 χρόνια ποινή, δεν πάω το κάνω. Είναι παράνομο και πολιτικά και νομικά. Είναι ομή παρέμβαση στη δικαιοσύνη. Τους κάνει δίωξη κύριε Καρίδη. Γίνεται προκαταρκτική εξέταση γίνεται για να δει αν έχει τελεστεί το αδίκημα για να τους κάνει δίωξη. Το ψάχνει δηλαδή. Ποιο αδίκημα? Προφανώς παρακόλληση συγκοινωνιών υποθέτω θα είναι. Εγώ αυτό υποθέτω, δεν ξέρω ακριβώς. Δηλαδή... Δεν ξέρω αν έγιναν εκεί σωματικές βλάβες, εξυβρήσεις, αλλά εκεί δεν ξέρω, γι' αυτό λέω, δεν ξέρω ποια είναι τα αδικήματα. Υποθέτω ότι θα είναι, υποθέτω με βάση τα λεγόμενα ότι θα είναι παρακόλληση συγκοινωνιών. Υποθέτω. Και τα άλλα. Λοιπόν, όπως έχει διαφανεί και αποτυπωθεί, 2 είναι προτάσεις. Παρακόλληση λοιπόν συγκοινωνιών την Πρωτομαγιά κύριε Καρίδη, μάλιστα. Ένα δευτερόλεπτο. Κύριε Πρόεδρε, το υποθέτω, λέω ότι μπορεί να έχει συμβεί. Δεν ξέρω τι έγινε. Ο κύριος Γιαννακούρης, κύριε Γιαννακούρη. Πρέπει να επενθυμίσουμε αφενός μεν ότι είναι τελείως τρελό αυτό το Περιφερειακό Συμβούλιο Πολιτικό Σώμα να αμφισβητήσει μία από τις 3 εξουσίες του αστικού μας πολιτεύματος, ή τη δικαστική, είναι τελείως τρελό. Δηλαδή δεν νομίζω ότι υπάρχει εδώ εχέφρον άνθρωπος που να θέλει να βγάλει μια διαπόφαση. Και δεύτερον, σαφώς και είναι η μέρα απεργίας στην Πρωτομαγιά, ουδής δεν αντιλαμβάνεται τι ακριβώς εννοεί ο κ. Ματζουράτος, αλλά όπως υπάρχει το δικαίωμα στην απεργία, είναι προφανές ότι πρέπει να υπάρχει το δικαίωμα στην εργασία. Εάν κάποιος δηλαδή παρά την απεργία θέλει να πάει να εργαστεί, δεν καταλαβαίνει για ποιο λόγο δεν πρέπει να το κάνει. Γιατί από τα συμφραζόμενα του κ. Ματζουράτου, προφανώς και συγχωρέστε με κ. Ματζουράτη αν κάνω λάθος αυτό, κάτι τέτοιο υπήρξε. Κάποιοι θέλουν να δουλέψουν, κάποιοι δεν θέλουν να δουλέψουν. Πάντως, για να επανέλθω στο πρώτο, θα είναι πρωτοφανές ένα Περιφερειακό Συμβούλιο να αμφισβητήσει την νομιμότητα μιας εξουσίας του δημοκρατικού πολιτεύματος. Για το όνομα του Θεού. Λοιπόν, νομίζω ότι ολοκληρώθηκε. Πέστε και στο Προεδρείο τι βάζει προς ψήφιση. Μία κουβέντα μόνο, Νίκο. Ναι. Κύριε Πρόεδρε, ο Γιάννης Κορφιάτης. Κύριος Κορφιάτης, ναι. Κύριε Περιφερειάρχα, αγαπητοί συνάδελφοι, θα σας πω κάτι. Εδώ στη Ζάκυνθο έχουμε ζήσει το πετσί μας στη συμπεριφορά της δικαιοσύνης. Και το λέω ευθαρσώς. Είναι δικαιοσύνη που υποστηρίζει τους εργοδότες. Γιατί έχω καταδικαστεί 6 μήνες φυλακή επειδή υπεράσπισα κάποιον που παράνομα απόρρισε ο εργοδότης. Και ο εργοδότης είναι στο απειρόβλητο και εγώ με τον πρόεδρο του εργατικού κέντρου έχουμε από 6 μήνες φυλακή. Γι' αυτό το πράγμα τι λέτε? Εδώ στη Ζάκυνθο έχουμε 23 μηνύσεις από εργοδοσία και από τα κρατικά όργανα όταν πήγαμε όχι να εμποδίσουμε γιατί ήταν απεργοί οι ναυτεργάτες, αλλά εντελώς σημαδιακά πήγαμε με το ΠΑΜΕ και με τους αγρότες. Και εκεί μας οδηγούν
δικαστήρια. Κάθε 2 μήνες στη Ζάκυνθο έχουμε δικαστήριο. Κάθε 2 μήνες. Γι' αυτό τι λέτε? Γι' αυτά τι λέτε? Ότι πρέπει η δικαιοσύνη να είναι στο απειρόβλητο? Δεν είναι επιλεκτική με τη Χρυσή Αυγή, για παράδειγμα? Μέχρι πότε δηλαδή την ανεχότανε? Και έπρεπε να γίνει, να σκοτωθεί άνθρωπος για να ξεκινήσει η διαδικασία. Γιατί έτσι? Εμείς υπερασπίσαμε το δικαίωμα στην εργασία. Απολυθήκανε παράνομα. Ο άλλος έδιωξε γυναίκα έγκυο, οι άλλοι. Όχι και έτσι. Και είναι τελείως παράλογο να πάρουμε μία απόφαση για να καταδικάσουμε αυτές τις ενέργειες. Μα ο Ρήγας Φεραίος είπε το εξής: είναι υποχρεωμένος εκείνος ο οποίος τον βιάζει η ίδια η εξουσία ακόμα και να αντισταθεί με ό,τι τρόπο μπορεί. Και με όπλο. Και με όπλο. Και ακόμα και με τα όπλα. Γιατί όχι? Γιατί όχι? Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Κορφιάτη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε, όπως έχει διαμορφωθεί η όλη συζήτηση. Κύριε Πρόεδρε, ένα σχόλιο. Ένα σχόλιο, άμα δεν επιτρέπετε, κύριε Πρόεδρε. Νομίζω ότι εξαντλήθηκε. Ένα σχόλιο. Κύριε Μηδιώτη. Κύριοι συνάδελφοι, νομίζω ο κύριος Περίτσιος. Ναι, κύριε Περίτσιος. Να διαβάσετε πρώτα το Ρήγα Φεραίο. Μιλάτε όταν μιλάτε όλοι μαζί. Τι είπε στην πολιτική του παρακαταθήκη. Λοιπόν, αυτό διαβάσετε και να μην εννοείτε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Όλοι εσείς τι είσαστε εσείς μέσα στο Περιφερειακό Συμβούλιο? Ο νοήτο. Και ο νοήτο βεβαίως ο νοήτο. Λοιπόν, διαβάστε και τα μοντελόνια. Να σου το πω έτσι όπως τα λες εσύ. Κύριε... Ωραία, κύριε Βερίκη. 2 λέξεις, δεν μιλήσαμε και καθόλου. Μιλήστε. Ναι, οι συνάδελφοι της αριστεράς μου θυμήσαν αυτό που λέγανε παλιότερα, ο λίγον Παρθένος. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε. Ο κύριος Γουλής έχει Εκείνα που έχεις μέσα σου, εκείνα δίνεις. Κύριε Πρόεδρε. Όλη η περιφέρεια μας έκανε. Καλύτερα να μιλήσει ο Φεραίος ο Μαντζουράκος που είναι από εκεί που ζήσανε τα γεγονότα. Λοιπόν, θέλω να πω το εξής. Κοιτάξτε, το έχουμε πει και σε άλλη φορά. Αν τώρα που καίγεται το σπίτι του διπλανού σου δεν αντιδράσεις, θα καεί και το δικό σου και δεν έχεις κανένα να σου παρασταθεί. Αυτά είναι βέβαια του Μπρέχτ, έτσι. Λοιπόν, και τα παραφράζω. Τα πράγματα είναι πολύ σοβαρά. Έχουμε καταδίκες συνδικαλιστών. Τώρα που μιλάμε, όχι το Μάη τον προηγούμενο. Απλώς η δίωξη, η προκαταρκτική που γίνεται για τους 35 συνδικαλιστές της Κεφαλονιάς εντάσσεται στο ενιαίο σχέδιο πολιτικής τρομοκράτησης των εργαζομένων για να μην σηκώνουν κεφάλι. Εδώ και η αντίσταση είπε χαρακτηριστικά. Ο ιδιοκτήτης πλειοκτήτης γύρισε την μπουκαπόρτα του πλοίου ανάποδα για να βάλει μέσα τους εργαζόμενους. Το καταλάβατε αυτό? Ποιο δικαίωμα τώρα στον κύριο Γιαννακούρη συνεργασία μου λέτε τώρα? Εδώ μιλάμε για εγκληματική πράξη του εφοπλιστή. Εντάξει τώρα πάει και αυτός κατηγορουμένος. Μα τώρα έτσι το βάζουμε, εξισώνουμε δηλαδή τον καταπιεστή και εκμεταλλευτή εργοδότη που πάει σε εγκληματική ενέργεια. Και αν επευθύνεσαι χτυπούσαμε το κεφάλι κάτω. Δεν είναι αυτό. Κάνουμε το δικαστήριο τώρα. Δηλαδή πάμε να εξακριβώσουμε αν έγινε ακριβώς έτσι αυτό ή όχι. Όχι τώρα, αυτά είναι 35 άνθρωποι εκεί πέρα και δεν έχει κανένα λόγο να πούνε. Έχουμε τότε 35 να καταθέσουμε. Μα δεν κάνουμε δικαστική απόφαση. Η πρόταση δεν είναι για δικαστική. Να πάμε λίγο στο διαδικαστικό. Δεν υπάρχει να προσθέτει τίποτα άλλο. Κύριε Πρόεδρε, μια Χαρίδη για την πρόταση του αν το βάζει στο σώμα. Μια κουβέντα μόνο, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Μιλιώτη, θέλω κι εγώ το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, μια κουβέντα μόνο μου δίνετε. Λοιπόν, ο κύριος Πρόεδρε. Κυρία Λαχανιώτη. Ναι, ευχαριστώ. Ήθελα μόνο να κάνω ένα σχόλιο για αυτά που είπε ο κύριος Γιαννακούρης. Ήθελα να πω στον κύριο Γιαννακούρη και φυσικά σε όλους σας ότι δεν μπορεί να μιλάμε σήμερα για δικαίωμα στην απεργία, στην εργασία
όταν έχει στερηθεί σε 1,5 εκατομμύριο Έλληνες, νέους Έλληνες η εργασία. Ακριβώς για αυτή μιλάμε, κύριε Γιαννακούρη. Αγωνιζόμαστε για το δικαίωμα στην εργασία. Ένα. Δεύτερον, έχετε όλο το δικαίωμα να ψηφίσετε ό,τι θέλετε. Ακόμα να ψηφίσετε και να μας καταδικάσουν, γιατί παλεύουμε για το δικαίωμα στην απεργία και όχι για το δικαίωμα στην εργασία, όπως το λέτε εσείς. Όμως θα είστε μία πλειοψηφία που θα υπερασπιστεί το δικαίωμα στην εργασία σε μέρα απεργίας. Και αυτό έχει τη δική του σηματοδότηση. Ιδιαίτερα αυτή την περίοδο, αυτή τη συγκυρία της κρίσης, της δοκιμασίας των εργαζομένων. Εμείς μπορεί να καταδικαστούμε, δεν έχει σημασία, όμως έχει πολύ μεγάλη σημασία όχι μια απόφαση του δικαστηρίου που θα εφαρμόσει νόμους πολιτικούς, αλλά η δική σας πολιτική καταδίκη, που συμπαρατάσσετε με τους εφοπλιστές. Και για να απαντήσω τον κύριο Γιαννακούρη, γιατί δεν διώκεται ο εφοπλιστής? Ερώτησε, γιατί δεν διώκεται και αυτός? Η μήνυση είναι αυτεπάγγελτη. Γιατί δεν διώκεται αυτεπάγγελτα και ο εφοπλιστής? Ωραία. Κοιτάξτε, κύριε Ματζουράτο, νομίζω ότι εξαντλήθηκε το θέμα. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Λαχανιώτη, θέλετε να προσθέσετε κάτι? Φυσικά. Μετά την κυρία Λαχανιώτη ολοκληρώθηκε η συζήτηση. Εξαντλήθηκε το θέμα. Κυρία Λαχανιώτη, για το λόγο. Εγώ θα είμαι πάρα πολύ σύντομη, κύριε Μιλιώτη, επί του θέματος. Κάποια σχόλια πάνω στην τοποθέτηση του κυρίου Γιαννακούρη, γιατί ο κύριος Βερίκιος είναι ασχολίαστος. Ανεξάρτητη δικαιοσύνη σημαίνει επιστρατεύσεις στους εργαζόμενους του μετρό το Γενάρη του 2013, επιστρατεύσεις στους ναυτεργάτες το Φλεβάρι, επιστρατεύσεις στους καθηγητές 2 φορές όταν πήγαν για απεργία και το Σεπτέμβρη και το Μάιο. Ανεξάρτητη δικαιοσύνη σημαίνει ότι μία σειρά από απεργίες έχουν κριθεί παράνομες και καταχρηστικές σε βαθμό που να έχει καταλήξει ανέκδοτο οι συνεχόμενες αποφάσεις των δικαστηρίων, όπου όλες οι απεργίες σχεδόν όσες έχουν γίνει τουλάχιστον τα τελευταία 3 χρόνια έχουν κριθεί παράνομες και καταχρηστικές. Και ανεξάρτητη δικαιοσύνη σημαίνει ότι για όσο καιρό τα μέλη της Χρυσής Αυγής λειτουργούσαν ως φωνιάδες, σωματέμποροι, προστασία σε μαγαζιά νύχτας και ό,τι άλλο κάνουνε, κανένας δεν τους ήξερε και δεν είχε τα στοιχεία μέχρι να φτάσουμε στη δολοφονία του Φίσα, που δεν ήταν η μόνη, γιατί πριν υπήρξαν άλλες 3 δολοφονίες μεταναστών, οι οποίες δεν ερευνήθηκαν καθόλου από την ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Άρα θεωρώ ότι είναι υποκριτικό ως πολιτικό όργανο να βάλουμε τέτοια ζητήματα. Ο κάθε συνάδελφος έχει την ευθύνη να κάνει τους συσχετισμούς πώς μέσα σε ένα τόσο δημοκρατικό κλίμα και με μια τόσο δημοκρατική κυβέρνηση έχει λειτουργήσει έτσι η δικαιοσύνη. Νομίζω ότι αυτό που είναι ξεκάθαρο σε όλο τον κόσμο, πέρα το τι συζητάμε εδώ μέσα, είναι ότι τα τελευταία 3 χρόνια υπάρχει βιομηχανία διώξεων ενάντια σε απεργούς, ενάντια σε συνδικαλιστές, ενάντια σε όποιον αντιστέκεται. Και δεν καταδικάζεται και διώκεται μόνο οι ιδέες του λόγου και η πολιτική έκφραση. Είμαστε σε κατάσταση ποινικοποίησης και διώξεων και της πολιτικής δράσης. Όποιος δεν το αναγνωρίζει ή ζει σε άλλη κοινωνία και δεν βλέπει τα γεγονότα γύρω του, ή εθελοτυφλεί εσκεμμένα για να μην πάρει θέση απέναντι σε αυτό που γίνεται. Νομίζω ότι ειδικά από τη στιγμή που διώκεται και συνάδελφος, δεν διώκεται, συγγνώμη, από τη στιγμή που καλούνε, εν πάση περιπτώσει, για κατάθεση, που πολύ πιθανά να καταλήξει και σε διώξη, οφείλει το Περιφερειακό Συμβούλιο να πάρει θέση και να είναι συγκεκριμένη. Διαφορετικά ανοίγει ο δρόμος ακόμα παραπάνω. Και ο κύριος Καρίδης που είναι δίπλα σας, συνδικαλιστής είναι, σε μια συγκεκριμένη δράση την οποία θα έχει, αν τον καλέσουν ακόμα και να καταθέσει, θα πείτε ότι οκ, τα δικαστήρια είναι ανεξάρτητα και δεν ξέραμε τα γεγονότα γιατί δεν ήμασταν εκεί. Μα είμαστε σοβαροί.
Οφείλει όλο το Περιφερειακό Συμβούλιο να βγάλει ομόφωνη απόφαση καταδίκης. Και δεν είναι ζήτημα υπόδειξης προς τα δικαστήρια. Είναι ζήτημα να πάρουμε πολιτική θέση η οποία επιτέλους να είναι σοβαρή. Άρα η πρότασή σας είναι να ψηφιστεί ως έχει το προτινόμενο ψήφισμα. Τι είναι η πρόταση. Σωστά. Κύριε, έχεις δει ο Καρύδης Δημήτρης. Ναι, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ. Επειδή λοιπόν και το ανέφερε η κυρία Λαχανιώτη, χρόνια είμαι συνδικαλιστής και νομίζω όλοι γνωρίζουν ποια είναι η διαδρομή μου. Θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει να καταλάβει και η λαϊκή συσπήρωση ότι και η συγκεκριμένη φρασιολογία που χρησιμοποιείται, και επειδή ανήκουμε σε διαφορετικές πολιτικές φιλοσοφίες, δεν μπορεί να περνάει έτσι. Εγώ λοιπόν δηλώνω ότι έχω όλη την πρόθεση, γιατί έτσι το πιστεύω, ότι πραγματικά το Περιφερειακό Συμβούλιο ως πολιτικό όργανο πρέπει να βγάλει ένα ψήφισμα, αυτό να είναι όμως σε μια κατεύθυνση που να έχουμε τη δυνατότητα να το ψηφίσουμε και να το στηρίξουμε. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν θεωρώ ότι πρέπει να βρεθεί μια χρυσή τομή. Η πρόταση του κυρίου Καρύδη, του Γεωργίου Καρύδη, είναι μια πρόταση η οποία μπορεί να συμπληρωθεί εν πάση περιπτώσει κλπ. Και να έχουμε μια ομόφωνη απόφαση ψηφίσματος. Πιστεύω όμως πραγματικά ότι πρέπει το Περιφερειακό Συμβούλιο να βγάλει μια απόφαση. Αρκεί όμως να υποχωρήσουμε όλοι από ακραίες φρασιολογίες και να καταλήξουμε σε ένα ψήφισμα το οποίο να μας δίνει τη δυνατότητα σε όλους να το ψηφίσουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Η τελευταία του κυρίου Καρύδη Γεωργίου, γιατί αποχωρούν οι σύμβουλοι. Ό,τι βλέπω, δεν θα έχουμε συμβούλους να ψηφίσουμε. Δύο κουβέντες μόνο να θυμίσω στην κυρία Λαχανιώτη ότι σε αντίστοιχη περίπτωση είχε δεχθεί την πρόταση τη δικιά μου και πήρε ομόφωνη απόφαση από το Περιφερειακό Συμβούλιο για τον συγκεκριμένο δημοσιογράφο για τον οποίο είχε διαφερθεί. Για τον κύριο Κωνσταντίνου μιλάμε, κύριε Καρύδη, ο οποίος είναι μέλος της κίνησης ενωμένη ενάντια στον ρατσισμό και τον φασισμό και δημοτικό σύμβουλο στο Δημοτικό Συμβούλιο Αθήνας. Είναι όμως δύο διαφορετικά ζητήματα, με συμπαθάτε. Εκεί είχε ασκηθεί και δίωξη. Μην χρησιμοποιείτε το συγκεκριμένο παράδειγμα για να το κόψετε στα μέτρα σας και στη συγκεκριμένη περίπτωση. Δεν κόβω στα μέτρα κανενός. Εγώ θέλω να ρωτήσω μια ερώτηση μόνο να κάνω. Συγγνώμη. Γιατί είναι το μόνο επιχείρημα που έχετε και επικαλείστε. Αμφισβητείτε πάση περιπτώσει τα θεσμικά όργανα. Εντάξει, ποιος θέλει, κάποιος πρέπει να δικάζει όμως. Κάποιος πρέπει να αποφασίζει. Εσείς τι προτείνετε, ποιος πρέπει να δικάζει. Τι να κάνουμε, λαϊκά δικαστήρια δεν γίνονται. Δεύτερον, εγώ δεν καταθέτω καμία πρόταση, κύριε Πρόεδρε. Απευθύνομαι εσάς διαδικαστικά. Εγώ θα καταθέσω αυτό το σχέδιο που πρότεινα μόνο στην περίπτωση που το επιθυμεί η λαϊκή συσπήρωση να το χρησιμοποιήσει σαν ένα έγγραφο στήριξης των κατηγορουμένων συνδικαλιστών. Εάν δεν τον θέλει και δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσει διότι το απορρίπτει ως περιεχόμενο, δεν έχει νόημα και να το καταθέσω. Κοιτάξτε, διαδικαστικά τότε θα πρέπει να ισχύσουν δύο προτινόμενα ψηφίσματα. Το ένα έτσι όπως αποτυπώθηκε από τον κύριο Ματζουράτο και το δεύτερο, το προτινόμενο, το οποίο αποσύρατε, κύριε Καρύδη, από το κατάλαβα. Άρα δεν εάν όμως με διαβεβαιώσει η λαϊκή συσπήρωση ότι μπορεί να μην είναι το δικό της, αλλά θα το χρησιμοποιήσει το δικό μας, το να το πάρουμε εμείς το μέσα και να το κρατήσουμε στο σιτάρι, έχει κανένα νόημα. Ένα ψήφισμα θα υιοθετήσει το Περιφερειακό Συμβούλιο από τα δύο. Άρα λοιπόν δεν το δέχεται από ό,τι αντιληφθήκα μέσα στην συζήτηση. Ναι, κύριε Μυρολά. Σας ζητάω συγγνώμη, δεν είχα σκοπό να μιλήσω. Το ξανασκέφτηκα λίγο. Επειδή γράφονται κάποια πρακτικά και μέσα από αυτά γράφεται και μια ιστορία που σε κάποια χρόνια ίσως κάποιοι τη διαβάζουν και επειδή πραγματικά ακούστηκαν κάποια πράγματα τα οποία σαν αντιπεριφερειάρχης Ζακυνθού θεωρώ ότι έχω την ηθική υποχρέωση να τα αντικρούσω. Οι διώξεις αυτές που ακούστηκαν ότι γίνονται στη Ζάκυνθο δεν έχουν βάση. Ούτε κάθε 2 μήνες έχουμε δικαστήρια, ούτε όλοι οι συνδικαλιστές διώκονται, ούτε κάθε 3 και λίγο και με το παραμικρό σχηματίζονται δικογραφίες και δικόγραφα και κατευθύνονται στην εισαγγελέα. Ότι υπάρχουν στιγμές που κάποιοι συνδικαλιστές πραγματικά με αρχές πέραν κομμάτων, γιατί να ξεκαθαρίσω κύριε Πρόεδρε, δεν δίνουν το δικαίωμα να μονοπολεί καμία παράταξη και κανένα κόμμα δημοκρατικότητα, αγωνιστικότητα και τα σχετικά. Έτσι, σοβαροί άνθρωποι, αυτοί που έχουν πραγματικά προμετωπίδα στη ζωή τους την ενεργητικότητα και τον τίμιο λόγο και ρόλο,
έχουν βρεθεί από κοινού σε λαϊκούς αγώνες. Και λέγοντας λαϊκούς αγώνες είναι όπως εννοώ εγώ. Αγώνες που σε κάνουν να συνασπίζεσαι με άτομα ή και με παρατάξεις ακόμα όταν έχουν ένα και μοναδικό στόχο. Την καλυτέρευση της ζωής σου. Πέρα από κόμματα. Και αριστεροί έχουν διωχτεί κατ' επανάληψη, είναι γεγονός. Και νεοδημοκράτες έχουν διωχτεί κατ' επανάληψη, αλλά εμείς έχουμε φαίνεται παροπίδες ή ξέρω εγώ το πώς θα αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα και τα αφήνουμε και περνάνε έτσι ή δεν τα παρουσιάζουμε. Και σοσιαλιστές και τα λοιπά. Άραγε μη μονοπολεί καμία παράταξη, αγωνιστικότητα, τιμιότητα, ήθος και εντιμότητα. Υπάρχουν σε όλα τα κόμματα, σε όλες τις παρατάξεις ενεργοί πολίτες. Και τελειώνω. Δεν ισχύουν αυτές οι διώξεις στη Ζάκυνθο. Ναι, κατά καιρούς έχουν γίνει άστοχες και άποπες τοποθετήσεις και διωγμοί. Και στη συνέχεια σχεδόν όλοι αθώθηκαν, φτάνοντας στην χειραφετημένη κατά πολλούς δικαιοσύνη. Αυτή τη δικαιοσύνη έχουμε, αυτούς τους νόμους έχουμε, όσων υπάρχουν αυτοί είμαστε υποχρεωμένοι να τους τηρούμε, αλλά ταυτόχρονα να αγωνιζόμαστε να αλλάξουν. Και ο αγώνας κατ' εμέ έχει να κάνει να φτάνει μέχρι το σημείο εκείνο που δεν δημιουργώ πρόβλημα στον άλλον. Δεν σημαίνει επειδή αγωνίζομαι εγώ σήμερα σε κάποια απεργία ότι έχω το δικαίωμα ή μου δίνει κανένας το δικαίωμα να ενοχλώ ή να παρεμποδίζω τον άλλον. Έχει και ο άλλος το δικαίωμα να δουλέψει. Έχει και άλλος το δικαίωμα να είναι αντίθετος με τη δικιά μου άποψη. Τελειώνοντας, ναι, πρέπει να βγει ένα ψήφισμα στα πλαίσια αυτών που ακούστηκαν από τον Καρύδη και του Καρύδη και τους περικούς ακόμα, ότι σε καμία περίπτωση ποινικοποίηση της ελεύθερης σκέψης και δράσης και αντιμετώπισης μιας νόμιμης συνδικαλιστικής κίνησης. Ωραία, ευχαριστώ. Μία λέξη μόνο. Μόνο μία λέξη. Κύριε συνάδελφοι, μία λέξη μόνο. Ποιος μονοπόλησε το απάντηση, κύριε Καρύδη, νομίζω ότι κύριε Βουλή, έτσι όπως θέλετε με τον κύριο Καρύδη, εντάξει τι θα κάνω. Νομίζω εξαντλήθηκαμε. Σε λίγο δεν υπάρχουν σύμβουλοι να ψηφίσουμε. Σας παρακαλώ κύριε Χορφιάτη, ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πρόεδρε, δεν θα επισέλθουμε κανένα σε αντιπαράθεση. Έχουμε 17 δικαστήρια ακόμα στη Ζάκυνθο. Ωραία, τι πρέπει να κάνουμε τώρα, να μην ψηφίσουμε τίποτα? Κύριε συνάδελφοι, νομίζω ότι ολοκληρώθηκε. Δεν είναι συζήτηση για θέμα. Ψήφισμα είναι. Τα πράγματα είναι πιο απλά, να τα βάλουμε. Προτάθηκε ένα ψήφισμα από τον κύριο Ματσουράτου όπως αποτυπώθηκε. Έγινε συζήτηση επ' αυτού. Θυμίζω το σώμα. Πρότεινε ο κύριος Καρύδης Γεωργίος. Έτσι όπως αποτυπώθηκε, έγινε η συζήτηση. Στη συνέχεια ο κύριος Καρύδης απέσυρε την πρόταση του προς το σώμα. Άρα εγώ πρέπει να γράψω απόφαση. Ή όχι, αν δεν εγκρίνει το προτινόμενο ψήφισμα το Περιφερειακό Συμβούλιο. Για διευκρίνηση και γνώση των συμβούλων, όχι μόνο των επικεφαλής, σας λέω το εξής. Αν τεθεί προς ψήφιση ένα ψήφισμα και δεν εγκριθεί από το Περιφερειακό Συμβούλιο, από τον Πρόεδρο και από τον Γραμματέα, δεν εκδίδεται καμία απόφαση. Άρα το Περιφερειακό Συμβούλιο δεν το ενέγκρινε, δεν αναφέρεται πουθενά αυτό. Έτσι για διευκρινιστική ερώτηση, οφείλω να το διευκρινίσω. Όχι, δεν το γνωρίζουν όλοι κύριε Βουλή, επιτρέψτε μου. Για έτσι... Κύριε Πρόεδρε, ναι. Μου επιτρέπετε. Ναι κύριε Καρύδη. Εγώ λοιπόν στη διαδικασία, επειδή εξέφρασα την άποψή μου, παράκληση προς τον κύριο Καρύδη, γιατί ο κύριος Καρύδης Γεώργιος έφερε αυτή την πρόταση, να επιμείνει σε αυτό και το Περιφερειακό Συμβούλιο να πάρει απόφαση. Μπορεί να εγκρίνει το ψήφισμα της λαϊκής συσπήρωσης. Επειδή όμως εγώ τοποθετούμαι ευθαρσώς και λέω ποιο θα ψηφίσω, να υπάρχει η πρόταση του κυρίου Καρύδη, διότι θεωρώ ότι πρέπει να έχει απόφαση το Περιφερειακό Συμβούλιο και θα είναι προς το συμφέρον, επιτρέψτε μου να το πω, για τους συγκεκριμένους ανθρώπους. Ίσως δεν έγινε κατανοητό αυτό που είπα. Εγώ είπα για να θέσω την πρότασή μου σε ψηφοφορία στο σώμα, θέλω μια δήλωση από τη λαϊκή συσπήρωση ότι το ψήφισμά μας θα το χρησιμοποιήσει για την υπεράσπιση αυτών των ανθρώπων. Εάν δεν το επιθυμεί αυτό η λαϊκή συσπήρωση, δεν το θέτω καν στη ψηφοφορία. Μα δεν κάνω λάθος, συγγνώμη που παρεμβαίνω, τον κύριο Βουλή, κατάλαβα εγώ το εξής, ότι εμείς επιμένουμε στη θέση μας. Κάθε τι που το Περιφερειακό Συμβούλιο αποφασίσει είναι θέμα του Περιφερειακού Συμβουλίου προς την κατεύθυνση αυτή. Αυτό κατάλαβα κύριε Βουλή.
Αυτό που λέτε πάλι είναι αυτονόητο. Με συγχωρείτε, αλλά αυτό που λέτε τώρα εσείς, σαν πρόεδρος, είναι αυτονόητο. Αυτό λέω. Τώρα αντικειμενικά, να σας πω τώρα έτσι, για να μιλάμε ειλικρινά και καταγράφονται. Βλέπετε τώρα το πρόβλημα που έχει πώς το λένε, με τηλεδιάσκεψη, ας πούμε, συνεδρίαση. Πρέπει να γίνει όμως. Σπάει εντελώς τη συλλογικότητα. Τη σπάει, την τζακίζει, ας πούμε, να μην πω την ποδοπατάει. Γιατί όσοι δουλεύουν, με συγχωρείς, για όσους το λέω, για όσους παρατάξεις δουλεύουν με ένα συλλογικό τρόπο. Και εμείς είμαστε. Παράταξη που λέω με συλλογικό τρόπο. Δηλαδή να αποφασίσω εγώ τώρα να παίρνω τηλέφωνο τον συνάδελφο τον Κορφιάτη, τον συνάδελφο τον Ματζουράτο κτλ. Δεν πούμε εκεί τώρα. Η πλειοψηφία έχει 25 συμβούλους όσους συνεννόησαν. Βεβαίως. Κοιτάξτε να δείτε, είναι θέμα, λέω, πώς το λύνει κάθε παρατάξη. Εντάξει, κύριε Βουλή, καταλάβαμε. Ακούστε τώρα, περιμένετε μια στιγμή. Είναι λογικό ότι το Περιφερειακό Συμβούλιο έχει δικαίωμα να έχει όχι μόνο ένα ψήφισμα, ένα σχέδιο για απόφαση, και 2 και 3. Έτσι και παραπάνω. Εκείνο που θα περάσει και θα εγκριθεί ως απόφαση με βάση όσοι είμαστε όλοι κτλ. Θα εκτιμηθεί πώς θα αξιοποιηθεί. Όχι, άλλο λέω. Θα εκτιμηθεί πώς θα αξιοποιηθεί. Αλλά το θεωρώ και μόνο στο πω υπερβολικό να υπάρχει ένα το οποίο έστω εμέσως θα αποδοκιμάζει τη δίωξη και να μην αξιοποιηθεί. Τα τι μου λέτε, βάζετε τώρα. Μπορώ να διαβεβαιώσω το σχετικό σύμφωνα. Κύριε Πρόεδρε του Κοινοβουλίου, εγώ θέτω στη διαδικασία σχέδιο ψηφίσματος. Με αφορμή. Πριν το πείτε, παρακαλώ πολύ σε όλες τις περιφερειακές ενότητες. Η Λευκάδα ακούει. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Καρύδη Γιώργη, σας ακούμε ως τελευταίο μελητή. Ευχαριστώ. Το σχέδιο ψηφίσματος που προτείνω εγώ θα λέει το εξής. Με αφορμή την προκαταρκτική εξέταση που διεξάγεται για τους 35 συνδικαλιστές 15. Δεν ξέρω ποιο σωματείο ήταν αυτό. Το Εργατικό Κέντρο του Εργατικού Κέντρου Κεφαλονιάς και Ιθάκης για τα γεγονότα της 1ης Μάη 2013, το Περιφερειακό Συμβούλιο διατυπώνει την πάγια θέση του ότι θεωρεί ανεπίτρεπτη την ποινική δίωξη της ελεύθερης έκφρασης, της ελεύθερης διατύπωσης θέσεων και του ελεύθερου συνδικαλισμού μέσα σε νόμιμα πλαίσια. Αυτό είναι το σχέδιο. Ευχαριστούμε κύριε Καρύδη, όπως αποτυπώθηκε. Άρα προς κύριε Πρόεδρε, επί της διαδικασίας ένα όπως αποτυπώθηκε τώρα και ένα όπως αποτυπώθηκε από τον κύριο Ματζουράτο. Κύριε Πρόεδρε, μου επιτρέψετε επί της διαδικασίας κάτι. Ναι κύριε Ματζουράτο. Λοιπόν, ακούστε. Γίνεται μια προσπάθεια από τον κύριο Καρύδη κυρίως να χειραγωγηθεί η άποψή μας. Με την έννοια έναν έμεσο εκβιασμό ότι κοιτάξτε να δείτε αν θα το χρησιμοποιήσετε να βγάλουμε ένα ψήφισμα. Αν δεν το χρησιμοποιήσετε δεν το βγάζουμε. Το απέσυρα αυτό κύριε Ματζουράτο, συγγνώμη, αυτό το απέσυρα. Το προτείνω αυτό το σχέδιο ανεξάρτητα. Ωραία. Το απέσυρα αυτό. Ωραία. Αφήστε ένα μισό λεπτάκι. Ό,τι θέλετε μπορείτε να κάνετε. Ακόμα και να μας εξαφανίσετε. Όμως εμείς σήμερα ζητάμε την πολιτική καταδίκη μιας πράξης, είτε είναι από δικαστές είτε είναι από όργανα του κράτους, είτε από κατάργησης του δικαιώματος της κινητοποίησης για την Πρωτομαγιά, κατάργησης του δικαιώματος της απεργίας στην Πρωτομαγιά. Συγγνώμη σας διακόπτω, αν τελειώσατε. Επειδή είπε ο κύριος Καρύδης, δεν τελειώσα, μισό λεπτάκι, ότι στο ψήφισμά μας έχουμε λέει ακραίες εκφράσεις, εγώ μπορώ να το ξαναδιαβάσω να μου πει ποιες είναι αυτές. Δεν εννοώ το δικαίωμα στην απεργία την 1η Μάη. Εννοώ άλλες εκφράσεις. Αν θέλετε να πούμε για το δικαίωμα στην απεργία την 1η Μάη, το συμπληρώνουμε γι' αυτό. Δεν εννοώ αυτό. Ακραίες εκφράσεις εννοώ αυτό που γράφεται μέσα για χειραγωγούμενη και μια ανεξάρτητη δικαιοσύνη. Αυτό εννοώ. Ωραία, δεν μιλούσα καταρχάς για εσάς, αλλά αφού το πήρατε εσείς, πάρτε το κι εσείς. Ναι Δημήτρη, και εγώ το ίδιο εννοούσα. Εννοείται ότι δεν μιλάω για το δικαίωμα στην απεργία. Τώρα ξέρεις πως μιλάω. Έτσι σε παρακαλώ. Ωραία, λοιπόν λέω... Μην διαστρεβλώνεις πράγματα. Δεν διαστρέβλωσα τίποτα. Είπα το εξής, αγαπητέ μου κύριε Καρύδη, Δημήτρια.
Είπα ότι μίλησες ότι το ψήφισμά μας έχει ακραίες εκφράσεις. Και σε καλώ να μου πεις ποιες είναι αυτές οι ακραίες εκφράσεις, έτσι ώστε να τους βγάλω αυτές τις ακραίες εκφράσεις. Δημήτρη μου, σε παρακαλώ πολύ. Τώρα, εντάξει. Εάν δεν θέλετε να τοποθετηθείτε για αυτή την ουσία που είναι η πολιτική ουσιαστικά ουσία της καταδίκης των μέτρων της κυβέρνησης, αυτό είναι άλλο θέμα. Κάντε ό,τι θέλετε. Κύριε Ματζουράτο, οι σύμβουλοι με διαβεβαιώνουν σε όλες τις περιφερειακές ενότητες ότι γνωρίζουν το προτινόμενο ψήφισμα από εσάς και δεν επιθυμούν να το διαβάσετε. Παρακαλώ κύριε σύμβουλοι, προς ψήφιση τίθεται το προτινόμενο ψήφισμα όπως τέθηκε και καταγράφηκε από τον κύριο Ματζουράτο, 1, και όπως τέθηκε το δεύτερο από τον κύριο Καρίδη Γεώργιο και συνδιαμορφώθηκε με τις προτάσεις των άλλων περιφερειακών συμβούλων όπως έχει καταγραφεί. Παρακαλώ πολύ, στην Κέρκυρα, ποιοι ψηφίζουν και ποιο? Υπέρ, ονομαστική ψηφοφορία, πώς είμαστε έτσι να ψηφίσουμε? Λοιπόν, υπέρ του κυρίου Ματζουράτου ο κύριος Γουλής, ο κύριος Πουλιέζος. Στην Κέρκυρα, κανένας άλλος. Στην Λευκάδα τίθεται του κυρίου Ματζουράτου το ψήφισμα. Προς ψήφιση τώρα. Κανείς. Στην Κεφαλονιά ο ίδιος ο κύριος Ματζουράτος 3. Στη Ζάκυνθο η κυρία Λαχανιώτη, ο κύριος Κορφιάτης, ο κύριος Τσιριγώτης. Όχι. Ο κύριος Τσιριγώτης. Ναι. Πόσες είναι οι ψήφοι αυτοί οι θετικές του κύριου Ματζουράτου? 6. Υπέρ του ψηφίσματος, της πρότασης ψηφίσματος του κυρίου Καρίδη Γεωργίου όπως διαμορφώθηκε με τις προτάσεις και παρατηρήσεις και όπως έχει υπέρ αυτού της προτάσεως. Ποιοι είναι? Μιλιώτης ναι, Καρίδης Δημήτριος ναι, Καταβάτη Αμαλία Δήμητρα Μακρύ ναι, Λούβρου ναι, Μόσχου ναι, αποχή από τον κύριο Γιαννακούρη ναι, του κυρίου Καρίδη Γεωργίου. Στην Λευκάδα Λευκό Μαλακάσης. Λευκό κύριος Μαλακάσης. Λευκό η κυρία Καβαδά. Είναι εκεί η κυρία Μερούλα? Ναι. Εδώ είναι. Ναι, το βλέπω. Λευκό η κυρία Καβαδά. Μου λες φωτογραφία όμορφη. Συνεχίζουμε. Στην Κεφαλινία. Η κυρία... Η κυρία Γρουζή, ναι, η κυρία την Περιφερειάρχης. Στην Ζάκυνθο ψηφίζουμε την πρόταση του κυρίου Καρίδη. Ο κύριος Μαλιάς Λευκό. Ο κύριος Μαλιάς Λευκό. Μαλιάς Λευκό. Ο κύριος Μπάστας ναι. Και ο κύριος Τσιριγώτης. Είπα το κύριο... Έχετε ψηφίσει πριν. Δεν περνάει κανένα. Λοιπόν. Δεν περνάει κανένα. 6-9 δεν περνάει κανένα. Άρα λοιπόν... λοιπόν κύριοι συνάδελφοι, 9. Δεν περνάει κανένα. Μετρήσουμε λίγο, τα βλέπουμε τώρα. 6 το ένα, 10 το άλλο. 9 είναι. 9. Εάν τα δούμε λίγο. Δεν περάσει κανένα από τα δύο. Αν βλέπεις κανένα. Τι είναι τα λεφτά? Ανητικά. Το δεύτερο ψήφισμα του κυρίου Καρίδη έλαβε 9 θετικές ψήφους. 3 λευκά και 1 αποχή. Τα άλλα είναι κατά πλειοψηφία εγκρίνει το σώμα την πρόταση ψηφίσματος του κυρίου Καρίδη Γεωργίου. Αφήστε ότι δεν περνάει. Αυτό είναι το άλλο θέμα. Έλαβε 9 θετικές ψήφους. Κατά τον κανονισμό, κατά πλειοψηφία εγκρίνει, επαναλαμβάνω, το Περιφερειακό Συμβούλιο αυτό το αποτέλεσμα, την πρόταση ψηφίσματος του κυρίου Καρίδη. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ολοκληρώθηκαν όλα τα θέματα της ημερήσιας διάταξης και τα προτινόμενα ως εκτός ημερήσιας, τα πρακτικά τα λέω αυτά. Η συζήτηση ολοκληρώθηκε της 23ης συνεδρίασης. Κύριε Πρόεδρε, το επόμενο συμβούλιο, μήπως... Τι λες? Λοιπόν, επί μικροφώνου ζητάει η κυρία την Περιφερειάρχης, τι ισχύει? Το νόμιμο, κυρία την Περιφερειάρχης, κυρία Καταβάτη, σύμφωνα με τον κανονισμό, όταν μία απόφαση δεν λάβει το μέτρο, δεν ισχύει για νόμιμες παραπέρα ενέργειες. Στη διοίκηση. Όχι ότι δεν αποφασίζει το Συμβούλιο και μπορεί να εφεσευληθεί και να, αν θέλετε, δεν έχει ισχύ παραπέρα. Άρα το Συμβούλιο κατά πλειοψηφία αποφασίζει. Είναι πολιτική απόφαση. Άρα κατά τον κανονισμό, κατά την άποψή μου, με τα λίγα νομικά που έμαθα,
μετά από 30 χρόνια, όχι στα θρανία, ξέρω ότι ισχύει λοιπόν και είμαι σίγουρος γι' αυτό. Από την αυτοδιοικητική, κάνετε λάθος κύριε Αντιπεριφερειάρχης, από την αυτοδιοικητική πρακτική 15 χρόνων αυτό λέει. Μαρία, δεν είναι απόφαση. Είναι εκφράζεται το λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συνάδελφοι, έληξε η συνεδρίαση 20. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Πρόεδρε, έληξε η συνεδρίαση. Τώρα, ναι, Γιάννη, πες μου. Κύριε Πρόεδρε, δεν περνάει κανένα ψήφισμα. Το ξέρω τώρα. Το Συμβούλιο ψήφισε, αλλά δεν έβγαλε απολύτως. Ναι, ψήφισε πιο θετικά τη μία πρόταση. Ένα ψήφισμα, αυτό να αποτυπώσουμε. Ότι είναι τόσο ψήφισο, είναι τόσο ψήφισο άλλο. Ωραία. Και πέρα τίποτα άλλο. Το ξέρω, Γιάννη. Λοιπόν, έτσι ενημερωτικά σας λέω, έληξε η συνεδρίαση για τα πρακτικά, παρακαλώ κλείστε τα μικρόφωνα. Για το επόμενο συμβούλιο, κύριε Πρόεδρε, μήπως πρέπει να πάρουμε απόφαση ή όχι? Κοιτάξτε, προσπαθήσαμε λίγο για να γίνει στην Λευκάδα. Είναι όμως οι μετακινήσεις με τη γιορτή του Αγίου Διονυσίου στη Ζάκηθο 18. Μέλεται να γίνει το επόμενο Σαββατοκύριακο 14 και 15 Δεκεμβρίου και το τελευταίο του χρόνου. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είναι Σάββατο και Κυριακή και αυτό θα γίνει στην Κέρκυρα. Για πότε μιλάμε τώρα? Για 14 και 15 στην Κέρκυρα. Είναι το Πολιτικό Συμβούλιο. Όχι, δεν γίνεται, δεν ερχόμαστε. Συγγνώμη Νίκο, δεν κατάλαβα. Δεν πειράζει Διονύση μου, τι να κάνω τώρα, πότε να το κάνω? Όχι, δεν κατάλαβα. Περίμενε, ειλικρινά, δεν κατάλαβα. Η πρότασή σας είναι για 14-15 περιφερειακό? Όχι, δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Για μέρα προτείνεται για μέρα. Καταρχήν θεωρώ, έτσι, το 15 είναι παραμονή Αγίου για μας. Το ξέρω. Το ξέρετε. Το 16 είναι παραμονή Αγίου. Μετά να πάμε 21-22 Κύριε Περιφερειάρχα, 15, 16, 17 θεωρώ ότι θα είστε Ζάκυνθο. Το 16-17 ναι. Ωραία. Αλλά λέω το εξής. Επομένως, εάν κάνουμε 15 συμβούλιο, το 16 Ζάκυνθο σημαίνει 16 βράδυ. Σωστό Διονύση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Επομένως. Κύριε Μιλωνά, κοιτάζουμε τα θέματα, σωστά όλα και όλα ακούγονται. Μπορούμε να το κάνουμε Παρασκευή, Σάββατο, οπότε θα είναι 13-14 ή μετά να είναι 21-22 περιφερειάρχη μου. Είναι παραμονή Χριστουγέννων. Είναι προπαραμονή Χριστουγέννων. Περιφερειάρχη. Να πω κάτι αυτό. Όχι παραμονή Χριστουγέννων, αλλού μόνο. Δεν θέλουν πάλι. 20-21 κύριε Περιφερειάρχη. Δεν συμφωνούμε Διονύση. Όχι παραμονή Χριστουγέννων. Από εδώ θα λείπουν προπαραμονή Χριστουγέννων. Έχουμε πιο πολλές γυναίκες, θα ετοιμάσουν κουλούρια, κουλουράκια. Κουλούρια. Καλή επιτυχία στις 15 στην Κέρκυρα. Μα τι να κάνουμε τώρα σοβαρό, είναι προπαραμονή Χριστουγέννων να φέρουμε την Κεφαλονιά στην Κέρκυρα. Από εκεί στη Ζάκηθο. Όχι βέβαια. 20-21 στη Λευκάδα κύριε Πρόεδρε. Να το ψάξουμε λίγο. 21 στη Λευκάδα κύριε Πρόεδρε. Για να τα θέματα και τα συζητάμε. Κύριε Διάσκεψη κύριε Πρόεδρε. Να σας πω την αλήθεια. Να γίνει στη Λευκάδα, Πρόεδρε, να γίνει στη Λευκάδα το Συμβούλιο. Τηλεδιάσκεψη. Είναι παραμονή Χριστουγέννων. Πολιτικά θέματα τώρα με τηλεδιάσκεψη δεν γίνονται. Ωραία. Από εκεί και πέρα με Ελάτε στη Ζάκηθο 15 Ιανουάριο. Ελάτε 15-16 στη Ζάκηθο. Να μην. Να δείτε την Ιταλία τα Αγίου στη 17. Εντάξει, λοιπόν, κύριε Βουλή, για πείτε σας από το 13-14, ακόμα και το 14-15, θα έχει πρόβλημα απαρτίας. Δηλαδή από εμάς θα απουσιάσουν σίγουρα 2. Λόγω εργασίας. Εγώ θα είμαι στο νοσοκομείο για εγχείρηση, παραδείγματος χάρη. Το λέω από τώρα. 13. Δεν γίνεται. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, λέω άμα δεν γίνεται, αφού θέλει να πάρει και τη βοήθεια του Αγίου Διονυσίου ο Περιφερειάρχης εκεί για τις επόμενες εκλογές. Και καμιά έγκριση τίποτα. Και λοιπόν. Από τον Άγιο Διονύση θα το πάρει. Γιατί δηλαδή, άμα δεν πάει από τον Άγιο Διονύση. Το Αγίου Διονυσίου είναι Τρίτη. Δεν έχει Άγιο εδώ. Δεν μπορεί να γίνει περιφερειακό την Τρίτη. Εγώ θα πάω. Καλώς είναι να έρθουν όλοι. Γιατί σας είπα ότι πρέπει να πάτε 2 μέρες πιο πριν τώρα. Όχι την Κυριακή έχει πρόβλημα λίγο. Το ξέρω. Είναι πολύ. Τρίτη. Ας έρθουν Σαββατοκύριακο εδώ.
Πριν από τα γεωργικές είναι η δουλειά πολίτικα του, δεν είναι έτσι. Θα φωνάξετε τον κόσμο να πετύχει εδώ και δεν θα έρθει. Αυτό λέω. Είμαι πολύ καλά ότι πέρσι είχαμε κάνει 22 του μήνα στη Λευκάδα. 22 στη Λευκάδα, πρόεδρε. Να πάμε εκεί τότε 22 του μηνός. 22 στη Λευκάδα, πρόεδρε. 21 στη Λευκάδα. Εδώ, όχι. Συμφωνάμε από Λευκάδα. Όχι, εδώ. Και εμείς στις Άγγελες συμφωνάμε. 16-17. Λοιπόν, ο προσανατολισμός για να κλείσει. Μπορούμε να το κάνουμε 20-21. Συμφωνούμε. Έχουμε και τράτο για τα Χριστούγεννα και να υπάρχει και χρόνο τα οποία συμφωνούμε. Θα προκύψουν ή μας απασχολούν και πολιτικά. Συμφωνούμε. 20-21 Λευκάδα. Θα έχω επιστρέψει και με τη βοήθεια του Αγίου Διονυσίου. Παρασκευή και Σάββατο. Στη Λευκάδα. Παρασκευή και Σάββατο στη Λευκάδα, εντάξει είναι. Την Κυριακή είναι. Την Κυριακή μεθαύριο. Την Κυριακή μεθαύριο. Κάνω έτσι. 20-21 Λευκάδα. Έκλεισε το έπεσε το. Όχι. Άρα λοιπόν συμφωνούμε 20-21 Παρασκευή Σάββατο ή εγώ στη Λευκάδα τώρα, εκτός μικροφώνου. Λευκάδα. Ωραία. Να μπορούμε όλοι. Να δούμε. Ευχαριστώ πολύ για την εμπιστοσύνη σας. Την Κυριακή, πρόεδρε, δεν υπάρχει θα δούμε. Την Κυριακή 8 του μήνα είναι η χοροδία της Λευκήμης στη Ζάκυνθο. Εγώ ψηφίζω Λευκάδα. Λευκάδα. Ψηφίζω Λευκάδα. Πάμε. Ναι, τέλειωσε. Λευκάδα, το πάμε. Ναι, α δούμε. Τι να του κάνω, λέει, για να είναι.